Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας και καλώς ορίσατε σε μία ακόμη εκπομπή της Viva Voces FM με τον Γιάννη Βαρούχα. Ιστορίες, άνθρωποι και φωνές του τόπου μας ταξιδεύουν κάθε Σάββατο από το ραδιόφωνο του ΙΝ Κεφαλονιά και τους 89,2 μεγακύκλους. Με ένα μικρό διάλειμμα, καθώς το προηγούμενο Σάββατο δεν βρεθήκαμε στον αέρα, αδράξαμε, βλέπετε, την ευκαιρία για μια ολιγοήμερη απόδραση που χρειάζονται και αυτές. Επανερχόμαστε όμως σήμερα και έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά και τιμή να φιλοξενούμε στο στούντιο έναν άνθρωπο που με την πορεία του απέδειξε ότι τα μεγάλα όνειρα μπορούν να γεννηθούν ακόμη και σε μια μικρή γωνιά της Ελλάδας. Αρκεί να υπάρχουν πίστη, επιμονή και αστήρευτη αγάπη για αυτό που κάνεις. Από την πισίνα του ναυτικού ομίλου Αργοστολίου μέχρι το ασημένιο βάθρο των Παραολυμπιακών Αγώνων στο Τόκιο, ο Γεράσιμος Λιγνός δεν κατέκτησε μόνο μετάλλια, διακρίσεις, πανελλήνια, ευρωπαϊκά και παγκόσμια ρεκόρ. Κατέκτησε πάνω απ' όλα το σεβασμό όλων όσων παρακολούθησαν την πορεία του, γιατί απέδειξε ότι οι πραγματικοί πρωταθλητές ξεχωρίζουν πρώτα για το χαρακτήρα, το ήθος και την αξιοπρέπεια. Ο Γεράσιμος αποτελεί έναν από τους σημαντικότερους αθλητές που έχει αναδείξει η Κεφαλονιά. Μια προσωπικότητα που ενέπνευσε και συνεχίζει να εμπνέει νέους ανθρώπους να πιστεύουν στις δυνατότητές τους ακόμη και όταν οι δυσκολίες μοιάζουν ανυπέρβλητες. Στη σημερινή μας συζήτηση θα προσπαθήσουμε να ανοίξουμε ολόκληρη τη βεντάλια της ζωής του. Θα επιστρέψουμε στα παιδικά του χρόνια. Θα γνωρίσουμε το μικρό Γεράσιμο που μεγάλωσε στο ναυτικό όμιλο. Θα ακούσουμε ιστορίες για τη μοναδική σχέση με την μητέρα του και προπονήτρια κυρία Αλεξία Μωραΐτη. Θα σταθούμε στις δύσκολες στιγμές, στη διάγνωση που άλλαξε τη ζωή του, στις μεγάλες διοργανώσεις, στις συγκινήσεις του Ρίο και του Τόκιο, στην κατάκτηση του Παραολυμπιακού μεταλλείου, αλλά και στη νέα του πορεία πλέον ως προπονητή. Πάνω απ' όλα θα γνωρίσουμε τον άνθρωπο πίσω από τον πρωταθλητή. Τον άνθρωπο που έμαθε να μετατρέπει κάθε δυσκολία σε δύναμη, κάθε εμπόδιο σε κίνητρο και κάθε επιτυχία σε αφορμή για να συνεχίσει να προσφέρει. Κυρίες και κύριοι, με πολύ χαρά σας παρουσιάζουμε τον Παραολυμπιονίκη, παγκόσμιο και ευρωπαϊκό πρωταθλητή, ένα σπουδαίο εκπρόσωπο της ελληνικής κολύμβης και της Κεφαλονιάς, τον κύριο Γεράσιμο Λιγνό. Γεράσιμε, σε καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας και σε ευχαριστούμε θερμά που αποδέχτηκες την πρόσκλησή μας και είσαι σήμερα μαζί μας. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Και πρόκληση. Ναι, είναι άλλη μια πρόκληση. Είναι μεγάλη χαρά που βρίσκομαι κοντά σας. Και είναι ωραίο να ακούει όλος ο κόσμος ανθρώπους που εμπνέουν ο καθένας με τον τρόπο του, όχι μόνο εμένα, αλλά και γενικά μέσα από αυτό το βήμα, όπως έχω δει και σε άλλες εκπομπές, προσπαθείτε να εκφράσετε κυρίως τον αθλητισμό και είναι πολύ ευχαριστώ αυτό. Γεράσιμε, είμαστε βέβαιοι ότι είναι πολλοί οι συμπολίτες μας που προσδοκούν να σε ακούσουν σήμερα. Γιατί, όπως είπαμε και στην εισαγωγή μας, πέρα από πρωταθλητής είσαι και είναι πολύ αγαπητός συμπολίτης μας. Ένας συμπολίτης μας που χαίρει της εκτίμησης της τοπικής κοινωνίας. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Πάμε να ξεκινήσουμε με μια εισαγωγική ενότητα που έχει να κάνει με τα παιδικά χρόνια. Πώς θα μας περιέγραφες, Γεράσιμε, το μικρό Γεράσιμο, τον εαυτό σου όταν ήταν παιδί? Τι παιδί ήσουν? Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ, στην Κεφαλονιά, στο Αργοστόλι. Τα πρώτα μου βήματα δεν ήταν ακριβώς στο κολυμβητήριο, γιατί ακόμα δεν είχε φτιαχτεί το κολυμβητήριο. Το 2001 άνοιξε, αν δεν κάνω λάθος, για το κοινό. Σωστά. Οπότε τα πρώτα μου βήματα έγιναν στο ναυτικό όμιλο που βρίσκεται στην παραλία. Δεν έχω πάρα πολλές αναμνήσεις. Θυμάμαι διάφορα γεγονότα που έχω χτυπήσει, ας πούμε, ή που μεγάλης χαράς.
Θυμάμαι ότι η εξοικείωσή μου πάντα με το νερό ήταν πολύ εύκολη, δηλαδή ένιωθα πολύ άνετα. Και θυμάμαι ότι πάντα είχα ανθρώπους δίπλα μου να χαμογελάνε, την οικογένειά μου, φίλους μου, κόσμο που με έβλεπε, και αυτό μου έχει μείνει από μικρό. Οπότε μπορώ να πω ότι αυτό μου έχει χαραχτεί στο μυαλό και προσπαθώ να το έχω ακόμα, και αυτό είναι που προσπαθώ να μεταδίδω και εγώ στον κόσμο και στα παιδιά, όπως είπες πριν. Αισθανόσουν δηλαδή το νερό σαν το φυσικό σου περιβάλλον, Γεράσιμε? Πιστεύω ναι, ήταν μια σχέση η οποία ξεκίνησε από πολύ μικρός, για να είμαι ειλικρινής. Δηλαδή θυμάμαι πάντα να κάνω βουτιές μέσα στον Όμιλο. Δεν θυμάμαι ακριβώς να κολυμπάω, για να είμαι ειλικρινής, αλλά θυμάμαι ότι έκανα συνέχεια βουτιές και ήθελα ξανά και ξανά και να μην φεύγω από το νερό. Και όπως μου λένε όλοι, και ακόμα και πιο μεγάλοι που με συναντάνε, μου λένε σε θυμόμαστε που ήσουν πολύ μικρός και βούταγες όλη την ώρα και προσπαθούσαν να με πιάσουν και εγώ τους απομάκρυνα, ήθελα να είμαι πάντα μόνος μου. Ξέφευγες. Ναι. Το θυμάμαι πολύ καλά τον Όμιλο στο Αργοστόλι, στις παλιές εγκαταστάσεις, όπως λες, που πραγματικά ήταν μια τελείως διαφορετική κατάσταση. Εκεί πήγαινα και εγώ όταν ήμουν παιδί. Εκεί η πισίνα, σε εισαγωγικά πισίνα, γιατί ουσιαστικά ήταν έτσι ένας λιμενοβραχίωνας που αγκάλιζε τη θάλασσα. Αυτό ήταν στην πραγματικότητα. Ήταν μαύρη. Ναι. Ήταν σκοτεινό το νερό. Ήταν πάντα. Και ακόμα έτσι είναι, δηλαδή. Για να είμαστε ειλικρινείς. Ο βυθός είναι σκοτεινός, δεν γνωρίζεις τι έχει εκεί. Για ένα παιδί, ίσως ήταν και δύσκολο να. Ναι, εντάξει. Νομίζω ότι μεγαλώνοντας βγαίνουν οι πιο μεγάλοι φόβοι. Αυτό που καταλαβαίνω κι εγώ, γιατί. Πράγματι. Αυτό είναι αλήθεια. Αν σαν παιδί δεν είχα την αίσθηση του φόβου. Αυτό είναι αλήθεια, τώρα, αν με ρωτήσεις, θα το σκεφτόμουν για να βούταγα τόσο άνετα. Έτσι ακριβώς. Οπότε καλό είναι να προσπαθούμε κι εμείς να μεταδίδουμε, γιατί δεν είναι κακό το να έχει κάποιους φόβους, οι οποίοι βέβαια να μπορούν να ξεπεραστούν και να κρατάμε τα όρια, γιατί εγώ πραγματικά εκεί πέρα δεν νομίζω ότι είχα κάποιο όριο, αλλά ευτυχώς ποτέ δεν συνέβη κάτι τραγικό. Εντάξει, μια φορά είχα χτυπήσει και πήρα ράματα, στο κάθε παιδί μπορεί να συμβεί αυτό. Αλλά έχω πολύ όμορφες αναμνήσεις. Δεν μπορώ να πω κάτι αρνητικό πάνω σε αυτό. Εκεί έκανα τα πρώτα μου βήματα και σε συνδυασμό μετέπειτα με την πισίνα, γιατί πραγματικά ήταν ένα τεράστιο έργο η πισίνα του Αργοστολίου. Έφτασαν όλα να συνδεθούν και ουσιαστικά οι τελευταίοι μου αγώνες, επειδή τελείωσα και σαν τρίαθλο, κολύμβηση, ποδήλατο, τρέξιμο, έγιναν στη θάλασσα, στο πρώτο μου στοιχείο. Μάλιστα. Θα φτάσουμε και εκεί. Σωστά εντοπίζει εδώ, κυρίες και κύριοι, ο Γεράσιμος Λιγνός, ότι η φόβη είναι κάτι που έρχεται με τα χρόνια, και ίσως εκεί έγκυται και η δύσκολη ισορροπία που πρέπει να τηρήσουν οι γονείς, προκειμένου να ισορροπήσουν ανάμεσα στο φόβο και στη φοβία όσον αφορά τα παιδιά τους. Αυτό είναι και παιδαγωγικό στοιχείο που θέτει ίσως και από την οπτική γωνία του προπονητή, και παράλληλα μας έθιξε το πολύ σπουδαίο έργο του Δημοτικού Κολυμβητηρίου Αργοστολίου, που σήμερα υπάρχει και που πραγματικά είναι ένα στολίδι για τον τόπο μας, και για το οποίο και τη δημιουργία του πρωτοστάτησε ο Ναυτικός Όμιλος Αργοστολίου. Πρωτοστάτησε, θυμόμαστε τους αγώνες του ομίλου, την διεκδίκηση που έγινε, και η κυρία Αλεξία στην πρώτη γραμμή φυσικά, με τον Λούκα τον Ιφοράτο, και διεκδικήσαν αυτό το πολύ μεγάλο έργο που πλέον είναι μια πραγματικότητα και προάγει τον υγρό στίβο στο νησί μας. Οπότε, Γεράσιμο, μας λες ότι ήσουν στο κολυμβητήριο συνεχώς, λογικό είναι, ήταν ουσιαστικά το δεύτερο σπίτι σου, έτσι δεν είναι, ο Ναυτικός Όμιλος. Ναι. Και οι έντονες εικόνες που έχεις από τα παιδικά σου χρόνια στην Κεφαλονιά υπάρχουν και εκτός των εγκαταστάσεων του Ναυτικού Ομίλου, ή θυμάσαι εκεί την παιδική σου ζωή? Θυμάμαι κυρίως εκεί, όπως είπες. Μετά στο κολυμβητήριο έχω πολλές αναμνήσεις. Φυσικά όμως θυμάμαι και στο σχολείο σαν παιδί που ήταν λίγο διαφορετικές οι εποχές. Εγώ πήγαινα στο τρίτο δημοτικό που θυμάμαι σαν παιδί. Θυμάμαι ότι ειδικά Σαββατοκύριακα που
δεν πήγαιναν στο κολυμπητήριο, μαζευόμασταν και παίζαμε στο δημοτικό σχολείο. Ήταν λίγο διαφορετικές εποχές. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο να γίνονται όλα αυτά. Και δηλαδή έχω πολύ καλές αναμνήσεις σαν παιδί, κυρίως όμως με φίλους, με την οικογένειά μου, με την αδερφή μου, με τις ξαδέρφες μου, με τα ξαδέρφια μου γενικά. Πάντα θυμάμαι αυτό το παιχνίδι, αυτό το γέλιο, αυτή τη διασκέδαση, και φυσικά έτσι ήταν και το κολύμπι για μένα. Ήταν πραγματικά μια διασκέδαση και αυτό είναι και το σωστό για μένα. Δηλαδή αυτό προσπαθώ σε όλα τα παιδιά και τώρα που είναι μικρά να το βλέπουν πρώτα απ' όλα σαν διασκέδαση και αυτό πάντα θα κάνω. Άρα λοιπόν από την αρχή το προσέγγισες την κολύμβηση σαν ένα παιχνίδι, σαν μια διασκέδαση. Δεν το προσέγγισες σαν άθλημα. Όχι. Όχι, ήταν το... Ναι. Ωραίο είναι αυτό που λες. Και πράγματι, όπως το περιγράφει στα σχολιά μας, ήταν κάποτε τόπια συνάντηση το απόγευμα. Για να παίξουμε μπάλα, ποδόσφαιρο, για να βρεθούμε. Πηδάγαμε ενδεχομένως και τα κάγκελα για να μπούμε μέσα. Ξεκάθαρα. Μας κυνηγάγανε. Γιατί είχαν την ευθύνη, γι' αυτό μας κυνηγάγανε. Όχι γιατί ήταν κακοί άνθρωποι, γιατί ήταν αυτό το θέμα. Αλλά πράγματι αυτό δεν υπάρχει πλέον, Γεράσιμε. Το παρατηρείς και στους αθλητές σου αυτό, ότι εκτός του σχολείου και της δραστηριότητας δύσκολα θα βρεθούν σε μια γειτονιά τα παιδιά που προπονείς? Κοίτα, υπάρχουν άλλα μέσα πλέον. Υπάρχουν άλλα μέσα, βέβαια υπάρχουν και άλλα μέσα, αλλά είναι και δύσκολο στο να είναι τόσο ελεύθεροι και οι γονείς από τη μεριά τους, διότι ζούμε και σε άλλες εποχές. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια επικινδυνότητα, παύλα εγκληματικότητα δυστυχώς παραπάνω, την οποία διαπιστώνουμε καθημερινά. Εμείς παρόλα αυτά και σαν παιδαγωγοί και σαν και οι γονείς από την πλευρά τους, γιατί εγώ δεν είμαι γονιός, οφείλουν να αποτελούν πρότυπο και να κρατούν όσο μπορούν τις ισορροπίες. Τώρα ο καθένας έχει τις δικές του ισορροπίες και καλό είναι να μην κρίνεις ποτέ κανέναν, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί στη ζωή. Απλά τότε ήταν πολύ πιο εύκολο, δηλαδή μας άφηναν, πηδάγαμε τα κάγκελα όπως λες και εσύ και παίζαμε πάνω. Τώρα αυτό δεν γίνεται. Παρ' όλα αυτά εγώ στους μαθητές μου, η αλήθεια είναι ότι το group που έχω που πηγαίνουν ειδικά σε αγώνες από 8 χρονών μέχρι 11-12, προσπαθώ να τους αφήνω να γίνονται φίλοι μεταξύ τους. Πιστεύω ότι σε έναν βαθμό το έχω καταφέρει και ήταν το πρώτο μου μέλημα ώστε να μπορούν να γίνουν μια ομάδα, γιατί και έτσι δένονται μεταξύ τους και παρασύρουν και άλλα παιδιά να μπουν μέσα σε αυτό το κλίμα. Και ξέρω εγώ, μου λένε τώρα ότι πάνε για βόλτα στην πλατεία Καμπάνας και όλα αυτά και μου το λένε, ξέρω εγώ, με ενοχές, ενώ εγώ πραγματικά χαίρομαι που είναι όλοι μαζί και είναι δεμένοι και μακάρι παντού να γίνεται αυτό. Δεν το λέω ότι το κάνω για να ξεχωρίσω, δεν με ενδιαφέρει το να ξεχωρίσω. Δεν έχω κανένα απολύτως θέμα. Με νοιάζει απλά να καλλιεργηθούν σωστές σχέσεις, όπως είχαμε κι εμείς σαν παιδιά. Αυτό. Γεράσιμα, θα υπερθεματίσω πάνω σε αυτό που λες, γιατί το θυμάμαι πολύ καθαρά όταν ερχόμουν στην πισίνα με τα παιδιά που τα προπονούσες. Θυμάμαι ένα πάρα πολύ θετικό και ωραίο κλίμα μεταξύ των αθλητών που περίμεναν για να μπουν στην πισίνα. Πόσο οικογενειακό ήταν το κλίμα μεταξύ των παιδιών εκεί, που φαίνονταν ξεκάθαρα ότι είχαν αναπτυχθεί φιλίες και που ερχόντουσαν ενδεχομένως και πολύ νωρίτερα από την προπόνηση για να βρεθούν στον χώρο του ομίλου, να τα πούνε, να κάνουν το ζεσταμά τους, να κάνουν τις διατάσεις τους. Αλλά υπήρχε καλή σχέση. Αυτό μου έκανε εντύπωση και μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Και είναι σπουδαίο αυτό που έχετε πετύχει. Είναι σημαντικό. Εντάξει, φυσικά παίζουν τεράστιο ρόλο και οι γονείς το να μπορούν να θέλουν όλο αυτό, γιατί πρώτα απ' όλα από αυτούς ξεκινάει να δεχτούν αυτή την κατάσταση, να δεχτούν ότι θα εμπιστευτούμε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί πρώτα απ' όλα πρέπει να σε εμπιστευτούν οι ίδιοι γονείς για να μπορούν να σε εμπιστευτούν το παιδί τους, και να αναπτύξουν σχέσεις μεταξύ τους οι οποίες θα τους αφήνουν να γίνονται καλύτεροι και να βελτιώνεται το ένας με τον άλλον. Γεράσιμε, ως παιδί έβλεπες τη μητέρα σου ως μαμά ή ως προπονήτρια?
Εντάξει, ήταν πάντα λίγο δύσκολο όλη αυτή η κατάσταση, γιατί όταν ήμασταν εμείς σε μια παιδική ηλικία ήταν και διαφορετικά, όπως είπαμε και πριν, να μην το ξαναλέμε όλη την ώρα. Υπήρχε μια ομάδα και τότε που ήμασταν αρκετά καλοί κολυμβητές. Εγώ δεν ήμουνα μέσα σε αυτούς τους καλούς κολυμβητές, η αλήθεια είναι. Δεν ήταν ότι ήμουνα ποτέ σπουδαίο ταλέντο με τα χρόνια που θα τα πούμε παρακάτω. Οι οποίοι παίζαμε όλοι μαζί και ουσιαστικά πάντα κάποιος έπρεπε να την πληρώσει, οπότε πάντα την πλήρωνα εγώ. Γιατί όντως μπορεί να έκανα και εγώ την πιο πολύ φασαρία, γιατί ένιωθα πιο άνετα ότι είναι η μητέρα μου. Αλλά προσπαθούσαμε να κρατάμε μια ισορροπία, κυρίως από τη μεριά της Αλεξίας, δηλαδή αυτή νομίζω ότι θα το εκφράζει καλύτερα. Γιατί εγώ σαν παιδί δεν μπορούσα να δω καθαρά. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι ακόμα και σήμερα, όπως πολλοί μου λένε, πολλές φορές δεν τη φωνάζω μαμά, τη φωνάζω σχεδόν πάντα, δηλαδή τη φωνάζω Αλεξία. Είναι μια συνήθεια, δεν είναι θέμα ότι δεν τη θεωρώ μάνα μου, ούτε καν. Είναι ότι έτσι μάθαμε, έτσι πορευτήκαμε και καλώς ή κακώς έτσι πετύχαμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι. Γεράσιμε, είναι γνωστό το ταπεραμέντο της Αλεξίας και πραγματικά, αν και σαν παιδιά έτσι μας φαινόταν κάπως αυστηρό, μεγαλώντας το εκτιμήσαμε, γιατί αντιλαμβανόμαστε ότι δεν γίνεται αθλητισμός, και μάλιστα πρωταθλητισμός για μερικούς, χωρίς να υπάρχει μια στοιχειώδης πειθαρχία. Και όσον αφορά την επίδοση, αλλά και όσον αφορά την ασφάλεια. Γιατί όταν σου εμπιστεύεται, όπως είπες νωρίτερα, εύστοχα ο γονιός στα παιδιά του και έχεις 20 παιδιά στην πισίνα, έχεις μια τεράστια ευθύνη. Που χρειάζεται ένα πλαίσιο πειθαρχίας για να μπορέσουν να αθληθούν με ασφάλεια τα παιδιά και να μην υπάρξουν τραυματισμοί. Τότε λοιπόν, πώς θα λέγαμε, Γεράσιμε, ότι ήταν ο Νόα? Ήταν όπως είναι σήμερα η μορφή του στην παλιά γωνιά εκεί που υπήρχε στη θάλασσα? Πώς τον ανακαλείς σαν όμιλο? Θεωρώ ότι με τα χρόνια υπήρχε μία φθορά η οποία όμως δεν είναι απαραίτητα αρνητική. Δηλαδή υπάρχουν κύκλοι στις οποίες οι γενιές, τα παιδιά που δένονται μεταξύ τους, αυτό που σου είπα το δέσιμο, αναζωπυρώνει αυτή την κατάσταση και υπάρχουν φορές που αυτές οι γενιές δεν έχουν δεθεί αρκετά, οπότε και ο ναυτικός όμιλος, όπως προείπες, δεν ένιωθε τόσο δυνατός. Πλέον όλοι προσπαθούμε στο να δυναμώσει ο όμιλος αρκετά, όχι μόνο προσωπικά για τον όμιλο. Εγώ έχω συνδεθεί απόλυτα με τον ναυτικό όμιλο και όλοι το ξέρουν αυτό. Απλά εμένα το πρώτο που με απασχολεί είναι στο να είναι χαρούμενα τα παιδιά. Δεν με απασχολεί ούτε σε ποιο σύλλογο θα είναι, ούτε με νοιάζει όλοι να είναι χαρούμενοι, να υπάρχει σεβασμός. Και είναι σπουδαίο ότι υπάρχει πλέον μια ομάδα, τουλάχιστον στο κολυμβητικό κομμάτι που είμαστε εμείς, η οποία είναι ενωμένη και είναι πάρα πολύ καλό αυτό να υπάρχει αυτή τη στιγμή. Κάποτε, όταν ήμουνα κι εγώ μικρός, είχαμε ακριβώς την ίδια θέληση, δίψα να χαρούμε, να διασκεδάσουμε, και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Θα πω συγκεκριμένα παράδειγμα, πήγαμε τώρα στους αγώνες στην Πάτρα και έκαναν σκυταλοδρομίες. Η σκυταλοδρομία είναι όταν ένα παιδί φεύγει, ακουμπάει τον τοίχο, φεύγει το επόμενο της ίδιας ηλικίας. Τα παιδιά, ξέρω εγώ, που ήταν 10 χρονών, τα δικά μου, που κέρδισαν τη μία σκυταλοδρομία, όλο το κολυμβητήριο που ήταν η δική μας, που ήμασταν σχεδόν 40 άτομα, μια πολύ μεγάλη αποστολή, πανηγύριζαν λες και ήταν δικό τους. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Τεράστια. Πριν κλείσουμε αυτή την πρώτη ενότητα που νομίζω έχει ενδιαφέρον, θα ήθελα να αναφέρεις κάποιους ανθρώπους πέραν της Αλεξίας που σημάδεψαν, θεωρείς, και τα χρόνια που τα θυμάσαι αυτά τα πρόσωπα με ευγνωμοσύνη? Εντάξει, σίγουρα η οικογένειά μου, ο πατέρας μου, η μάνα μου, όλοι αυτοί που λες.
Όπως προείπες, ο Λούκας ο Νηφοράτος έδωσε πολύ μεγάλους αγώνες για να είναι το κολυμβητήριο και καλώς ή κακώς καταλαβαίνω ότι πολλές φορές είναι ιδιόρυθμος και το έχω πει και εγώ ίδιος και με τα χρόνια να έχουμε και εγώ μεταξύ μας υπάρχουν εντάσεις και με την Αλεξία μπορεί να έχει εντάσεις. Απλά ο κόσμος οφείλει να ξέρει την αλήθεια. Αν δεν υπήρχε ο Λούκας, δεν θα υπήρχε το κολυμβητήριο. Αυτή είναι η αλήθεια. Ότι κάθε εβδομάδα ήταν εκεί. Σίγουρα και αυτός έχει συνεισφέρει σε αυτή την κατάσταση. Πάνω σε αυτό το κομμάτι και μόνο. Από εκεί και πέρα υπήρξαν άνθρωποι στην πορεία της ζωής μου που είχαν προσφέρει αρκετά σε μένα. Προπονητές που είχα. Εντάξει, τώρα στο αγωνιστικό κομμάτι δεν ξέρω αν θέλεις να το πάμε ακριβώς εκεί. Υπήρχε... Αρχικά λέμε όχι για τα πρόσωπα, εντάξει, πρόσωπα μικρός, ναι. Κυρίως η οικογένειά μου, οι δάσκαλοι που είχα στο σχολείο φυσικά έχουν παίξει σημαντικό ρόλο στο να διαμορφώνεις το χαρακτήρα σου. Αυτοί. Και οι φίλοι μου προφανώς. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, ακούτε το ραδιόφωνο του Είναι Κεφαλονιά. Κάνουμε μια πάρα πολύ ζωντανή και ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον Γεράσιμο Λιγνό. Έχουμε καλύψει μια εισαγωγική ενότητα που αφορά στα παιδικά του χρόνια, στα πρώτα βιώματα, στην συνυφασμένη πορεία του με το ναυτικό όμιλο Αργοστολίου και μοιράζεται μαζί μας έτσι ωραίες στιγμές από αυτή την περίοδο. Αλλά κάποτε το παιχνίδι, όπως μας είπε ο Γεράσιμος, γιατί ως παιχνίδι αντιλήφθηκε στην πρώτη του επαφή με το νερό και την κολύμβηση, το παιχνίδι γύρισε σε μια απόφαση. Κάποτε, Γεράσιμε, ενδεχομένως άρχισε να καταλαβαίνεις ότι η κολύμβηση είναι κάτι διαφορετικό, ότι είναι κάτι περισσότερο από ένα χόμπι. Αυτή η αντίληψη ήρθε κάποτε ή παρέμεινε για πάντα μέσα σου το παιχνίδι και η διασκέδαση? Έγινε κάποιο άλμα στην πορεία αυτή? Κοίτα, με τα χρόνια όσο μεγάλωνα και έβλεπα ότι μπορώ να βελτιώνομαι και να γίνομαι καλύτερος και καλύτερος, άρχισα σταδιακά να πηγαίνω σε αγώνες και εγώ όπως ήμουν μικρός, σαν τα παιδιά που έχω 8-9 χρονών, κατάφερα να έχω κάποιες διακρίσεις ελάχιστες, καμία σχέση με τα παιδιά που έχω τώρα δηλαδή. Δηλαδή μπορεί να πήρα μετάλλιο πρώτη φορά, ξέρω εγώ, 10, 11, 12 χρονών και αυτοί παίρνουν, τα παιδιά που έχω τώρα να παίρνουν από 8 χρονών. Σταδιακά άρχισα να προσπαθώ παραπάνω, έβρισκα κίνητρο για να γίνομαι ακόμα καλύτερος και για να κερδίσω μετάλλιο σαν μικρό παιδί, αλλά και για να χαρώ εγώ ίδιος. Δηλαδή ήταν κάτι ενδιάμεσο, θεωρώ. Αργότερα, όταν μπήκα στο αγωνιστικό κομμάτι από τα 13 και μετά, προσπάθησα λίγο να το δω πιο σοβαρά. Κάποιες φορές το κατάφερνα, κάποιες όχι, γιατί στα παιδικά μου χρόνια, ξαναλέω, δεν ήμουνα κάποιος σπουδαίος αθλητής, δεν είχα κάποια σπουδαία χαρίσματα, ούτε ψηλός ήμουνα, ούτε μεγάλα άκρα είχα, ούτε καλλιτεχνική είχα σαν κολυμβητής. Απλά είχα πολύ υπομονή, προσπαθούσα πολύ ξανά και ξανά. Και αυτό θεωρώ ότι ήταν το μεγαλύτερο χάρισμα που είχα για να καταφέρω να το δω και πιο επαγγελματικά, όπως λες. Γεράσιμε, μας είπες ότι έπαιζες με τους φίλους σου και άλλα αθλήματα. Δοκίμασες ποτέ τον εαυτό σου σε άλλα αθλήματα? Όχι. Απλά πέρασες από αυτά. Έχω δοκιμάσει κάποια αθλήματα μέσω του ναυτικού ομίλου, καγιάκ και όλα αυτά. Πάντα ήθελα να παίξω ποδόσφαιρο, αλλά η Αλεξία μου λέγε όταν φτάσεις στις 13 θα κάνεις ό,τι θες. Έφτασα 13, ήμουνα ήδη αρκετά καλό στην κολύμβηση για να αφήσω την κολύμβηση για να πάω κάπου αλλού. Αλλά εντάξει, δεν είναι ότι έχω στερηθεί, απλά δεν έκανα σε προπονητικό επίπεδο. Έπαιζα με τους φίλους μου, οπότε δεν έχω κάποιο παράπονο. Μου έλεγε όταν φτάσεις σε αυτή την ηλικία, όταν έφτασα βέβαια σε αυτή την ηλικία, είχαν περάσει τα χρόνια, οπότε δεν άξιζε το ρίσκο. Το θεωρούσες σκληρό άθλημα, Αλεξία, και φοβόταν μήπως τραυματιστείς αυτό, το ποδόσφαιρο? Ίσως να πίστευε ότι μπορώ να γίνω ένας καλός κολυμβητής. Αλλά σίγουρα και τραυματισμούς και διάφορα. Εντάξει, είναι δικό της. Έτσι θεωρούσε ότι είναι για το παιδί της το καλύτερο, αυτό έπρεπε. Βεβαίως.
από τη μεριά του γονεί αυτή είναι η απόλυτη αλήθεια που λες, ότι ο καθένας κάνει αυτό που θεωρεί το καλύτερο και που μπορεί να κάνει καλύτερο για το παιδί του. Αυτό είναι μια μεγάλη πραγματικότητα. Απ' την άλλη, είναι δύσκολο να έχεις ταυτόχρονα μητέρα και προπονήτρια ταυτόχρονα για ένα παιδί. Είναι πολύ δύσκολο, εντάξει. Και κακά τα ψέματα και με τα χρόνια όσο περνούσαν είχαμε αρκετές συντάσεις μεταξύ μας, οι οποίες βέβαια προσπαθούσαμε να μένουν όσο γίνεται στο κομμάτι του κολυμβητηρίου. Όταν γυρνάγαμε σπίτι προσπαθούσαμε όλο αυτό να το ξεπεράσουμε και συνήθως το καταφέραμε. Και αυτή η δυσκολία χτίζει τον άνθρωπο. Σίγουρα χτίζει. Ναι. Απλά πρέπει να κρατάς πάντα τις ισορροπίες. Δηλαδή να μην με λυπάται αυτή επειδή είμαι παιδί της, να τη σέβομαι εγώ επειδή είναι η μητέρα μου. Όλο αυτό κάπου λίγο στη μέση, κάποιες φορές χανόταν, κάποιες φορές το ξαναβρίσκαμε και ξαναπροσπαθούσαμε. Υπήρξαν και κάποιες στιγμές που της είπες ότι τώρα θέλω να είσαι μαμά μου, όχι προπονητριά μου. Όχι, δεν θυμάμαι κάποια τέτοια. Εντάξει. Αλλά όταν είχα κάποια δυσκολία, προφανώς σε εκείνη έτρεχα. Όπως και στον πατέρα μου, αντίστοιχα, ήταν η ίδια κατάσταση. Όταν είχα κάποια δυσκολία, σε αυτούς απευθυνόμουν, γιατί αυτοί είναι οι γονείς μου. Αλλά όσον αφορά το προπονητικό κομμάτι, ήταν ξεκάθαρα προπονήτριά μου και έτσι πορευτήκαμε. Αισθανόσουν σαν παιδί ότι λόγω του ότι είσαι παιδί της υπάρχει μια μεγαλύτερη απέτηση από σένα, μια μεγαλύτερη προσδοκία από ό,τι με τα άλλα παιδιά και να σε έκανε να σκεφτείς γιατί εγώ περισσότερο και όχι τα άλλα τα παιδιά? Όχι, δεν μου ξέρω ποτέ κάτι τέτοιο. Ίσα που σου λέω υπήρχαν πολύ καλύτεροι αθλητές από μένα, οι οποίοι καλώς ή κακώς πήγαν μέχρι ένα σημείο, εντάξει, σταμάτησαν και συνεχίζουν τη ζωή τους. Είναι αυτό που είπες νωρίτερα ίσως, ότι μπορεί κάποιος να έχει είτε το ταλέντο είτε τη σκληρή δουλειά, αλλά είναι και η επιμονή. Και μέχρι σίγουρα. Πού θες να το πας. Γι' αυτό και λένε ότι ο πρωταθλητισμός δεν είναι για όλους. Ακόμη και αν έχει κάποιος την διάπλαση, εννοείται. Χρειάζεται και άλλα στοιχεία για να προχωρήσει πάνω σε αυτό. Οπότε Γράσιμε, μπορείς να θυμηθείς πότε είπες ότι αυτό θέλω να το κυνηγήσω σοβαρά? Υπάρχει αυτό το μετέχμι στη ζωή σου ή ήρθε ως φυσική εξέλιξη? Ήταν κάποια συγκεκριμένη χρονιά που γύρισε στο διακόπτη και λες τώρα τα κεφάλια μέσα? Ναι, αλλά ήμουν αρκετά μεγάλος. Δηλαδή ήμουνα φοιτητής. Όταν ουσιαστικά έμαθα ότι λόγω των ματιών μου μπορώ να συμμετάσχω για να κάνουμε για τη σύνδεση σε παραολυμπιακούς αγώνες ή ότι υπάρχει κατηγορία ατόμων με αναπηρία η οποία έχει θέματα όρασης, τότε είπα ότι ξέρεις κάτι, τώρα πρέπει να το κάνω. Κολυμπούσα μέχρι τότε, πήγαινα σε πανελλήνια πρωταθλήματα, αλλά ήμουν ένας αθλητής ο οποίος ούτε έμπαινε μέχρι τελικού στην Ελλάδα, δεν ήταν ότι ήμουν ένας φοβερός αθλητής. Όχι ότι είναι λίγο, γιατί για να ξεκαθαρίσω και αυτό, υπάρχουν παιδιά που προσπαθούν πάρα πολύ, κάνουν συνέχεια προπονήσεις πρωί, απόγευμα και εδώ και στην Αθήνα που έχω κάνει προπονήσεις τα οποία πραγματικά δίνουν παραπάνω από τον εαυτό τους και οι γονείς τους μαζί και στην τελική δεν καταφέρνουν να κερδίσουν ουσιαστικά τίποτα. Δεν καταφέρνουν να κερδίσουν κάποιο προνόμιο, κάποια μόρια για σχολές αλλά καταφέρνουν με τα χρόνια να γίνουν άνθρωποι. Ίσως η πίεση καμιά φορά δρά ανάποδα boomerang, η πίεση να καταφέρεις κάτι. Ναι, η πίεση σίγουρα δρά ανάποδα, απλά δεν γίνεται και όλοι να είμαστε πρώτοι. Δεν γίνεται. Υπάρχουν κάποιοι που έχουν κάποια χαρίσματα παραπάνω, κάποιοι που έχουν πετύχει, έχουν προσπαθήσει παραπάνω από εμάς. Αυτή είναι η αλήθεια. Κάποιοι που ήταν πιο τυχεροί από εμάς, γιατί μεγάλωσαν σε καλύτερη κατάσταση, πιο άνετη οικονομική κατάσταση και μπόρεσαν οι γονείς τους αντίστοιχα να το αναπτύξουν. Δεν σημαίνει βέβαια ότι όποιος δεν έχει την οικονομική δυνατότητα δεν μπορεί να είναι ένας καλός αθλητής. Φυσικά και μπορεί. Αλλά παίζει και αυτό ρόλο. Όλα παίζουν ρόλο, φυσικά. Γεράσιμο, κυνηγώντας αυτό το όνειρο, αισθάνθηκες ότι υλοποιείς και ένα όνειρο της Αλεξίας? Αισθάνθηκες ότι είχες και αυτό σίγουρα μαζί καταφέραμε να φτάσουμε στο, αν όχι στο πικ, γιατί όταν εγώ της είπα να σταματήσω, της είπα ότι
έλα να σταματήσεις κι εσύ. Δηλαδή, όχι εγωιστικά, ότι ρε παιδί μου, εντάξει, κάναμε αυτό, πετύχαμε. Τι άλλο να πετύχουμε σε αυτή τη σκέψη. Αυτή επέλεξε να συνεχίσει και οδήγησε και εμένα σε ένα άλλο δρόμο, ο οποίος φυσικά και αποτελεί πρόκληση για μένα για να το κάνω, αλλιώς δεν θα το έκανα. Οπότε λες μάλλον ότι αν δεν ήταν προπονήτρια μάλλον η Αλεξία, ίσως να μην έχεις κάνει τον ίδιο δρόμο. Ναι, πολύ πιθανό, γιατί αντίστοιχα αν με πίεζε κάποιος προπονητής, η οικογένειά μου να μην με άφηνε να πιέζομαι τόσο πολύ, γιατί ο πρωταθλητισμός γενικά μπορεί να σου δώσει μία χαρά, αλλά θα σου δώσει και 100 λύπες. Και όταν τρως 100 λύπες, κλαις, τρως φαλιάρα, ξανασηκώνεις, λες θα σηκωθώ, ξαναπάς στον επόμενο αγώνα, ξαναχάνεις. Εγώ πραγματικά, όσο θυμάμαι το εαυτό μου, θυμάμαι πάρα πολλές φορές που έχω αποτύχει και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Πιστεύω ότι όλοι οι αθλητές το έχουν βιώσει και αυτό χτίζει το χαρακτήρα σου. Απλά μπορεί, αν δεν υπήρχε η Αλεξία, να μην κι εγώ επέμενα τόσο, όπως και ο πατέρας μου και οι αδερφοί μου. Όλοι έχουν συμβάλει ώστε να προσπαθώ ξανά και ξανά. Θέλει δύναμη πραγματικά κάθε φορά που πέφτεις να σηκώνεσαι. Κυρίες και κύριοι, ακούτε το Γεράσιμο Λιγνό μέσα από τη συχνότητα του Είναι Κεφαλονιά 89,2. Ακούτε έναν σημαντικό αθλητή του υγρού στίβου της ελληνικής κολύμβησης και πάμε να κάνουμε μια μικρή μουσική ανάπαυλα, να πάρουμε μερικές ανάσες και επανερχόμαστε αμέσως μετά μαζί. Κυρίες και κύριοι, επανήλθαμε στο στούντιο του Είναι Κεφαλονιά. Είμαστε συντροφιά με το Γεράσιμο Λιγνό και ακούσαμε μόλις ένα τραγούδι από τη Ζαζ που μιλάει για την απόρριψη του ηλισμού. Το Ζεβέ, σε θέλω δηλαδή, ή θέλω μάλλον για την ακρίβεια. Ένα τραγούδι που μιλάει για την επιλογή μιας ζωής γεμάτης αγάπη, ελευθερία και αυθεντικότητες. Είναι μια επιτυχία από το 2010 με το ρεφρέν να συνοψίζει το νόημα. Λέει θέλω αγάπη, χαρά και καλή διάθεση. Τα χρήματα δεν θα με κάνουν ευτυχισμένη. Θέλω να ζήσω και να φύγω από τη ζωή με καθαρή καρδιά. Ελάτε να ανακαλύψουμε μαζί την ελευθερία μου. Ξεχάστε τα στερεότυπά σας και καλώς ήλθατε στον κόσμο μου. Είναι ουσιαστικά ένας ύμνος έτσι στην απλότητα και την ελευθερία, για το ότι η πραγματική ευτυχία δεν αγοράζεται, αλλά βρίσκεται στις ανθρώπινες σχέσεις, στη χαρά και την αυθεντικότητα. Και νομίζω είναι προφανής ο λόγος για τον οποίο επιλέξαμε να ακούσουμε σήμερα αυτό το τραγούδι παρέα με τον Γεράσιμο Λιγνό. Έναν αυθεντικό άνθρωπο που έχει επιλέξει αυτό το δρόμο της ελευθερίας και της αγάπης για αυτό που του αρέσει. Και θα πάμε τώρα να μιλήσουμε μαζί του για την πρώτη επιτυχία, γιατί ξέρετε πολλές φορές σκεφτόμαστε τα πράγματα, μέσα στο μυαλό μας τα έχουμε με ένα συγκεκριμένο τρόπο, αλλά η πραγματικότητα πάντοτε έχει το δικό της τρόπο να εκφράζεται και να εκδηλώνεται. Και γι' αυτό θέλουμε να ρωτήσουμε τον Γεράσιμο πότε ήταν, ποιος αγώνας ήταν αυτός όπου ένιωσες πραγματικά περήφανος για τον εαυτό σου, όπου κατάλαβες μέσα από αυτόν τον αγώνα, μας είπες νωρίτερα ότι ήμουνα πραγματικά ένας αθλητής σαν όλους τους άλλους, δεν ξεχωρίζω τον εαυτό μου. Πότε κατάλαβες ότι έχεις άλλες δυνατότητες, ότι μπορείς να πας παραπέρα? Εντάξει, ο πρώτος αγώνας που ουσιαστικά και ο πιο μεγάλος μου ήταν η πιο μεγάλη εμφάνιση που έχω κάνει, πιστεύω. Ήταν στο Ρίο το 16 Παραλυμπιακοί Αγώνες. Στο Ρίο το 2016. Ναι. Ουσιαστικά ήταν η δεύτερη φορά που ταξίδευα στο εξωτερικό για να συμμετάσχω σαν κολυμβητής. Είχα πάει ουσιαστικά με πρόσκληση στους Παραλυμπιακούς Αγώνες. Ήταν ένα σύστημα στο οποίο έπαιρνε 11 Έλληνες αθλητές από όλες τις κατηγορίες, κινητικά, θέματα όρασης, και ουσιαστικά εγώ ήμουνα ο 12ος. Πήγαινε βάσει παγκόσμιας κατάταξης και ήταν να μην πάω στους Παραλυμπιακούς Αγώνες. Είχα σταματήσει τις προπονήσεις και όλα αυτά. Δεν είχα καταφέρει. Εντάξει, με είχε στεναχωρήσει, αλλά είπα ότι θα προσπαθήσω να είμαι στο Τόκιο και θα πάω παρακάτω. Και είχα σταματήσει. Τότε ήρθε η περιβόητη τιμωρία των Ρώσων για το θέμα του anti-doping control, για το οποίο τιμωρούνται ακόμα, τέλος πάντων. Και
Εκεί ήρθε η πρόσκληση, λέω εντάξει θα πάω να διασκεδάσω, έτσι κι αλλιώς δεν έχω κάνει και ιδιαίτερη προπόνηση, όντως είχα σταματήσει. Ξαναμπήκα λίγες μέρες πριν πάω στους αγώνες. Άρα λοιπόν εκεί έχουμε και μια συγκυρία που καθορίζει αρκετά τα πράγματα, με την τιμωρία των Ρώσων όπως μας είπες. Και εκεί και κάπου, Γεράσιμε, αλλάζει η καθημερινότητά σου πλέον. Όταν καταλαβαίνεις ότι, όχι όταν καταλαβαίνεις, όταν προσκαλείσαι και γνωρίζεις ότι θα πας στο Ρίο, τι αλλάζει στη ζωή σου από εκείνη τη στιγμή και μετά? Τα πάντα, τα πάντα. Ο τρόπος που με κοίταζαν όλοι, ο τρόπος που μιλούσαν όλοι, ο τρόπος που έπρεπε εγώ να συμπεριφέρομαι, ο τρόπος που... η προπόνηση, σίγουρα. Οι ώρες, οι καθημερινές. Εντάξει, η προπόνηση έτσι κι αλλιώς για να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο έπρεπε ήδη να έχεις δουλέψει σκληρά. Και εντάξει, αυτός ο αγώνας με καθόρισε και μέσα από αυτόν ουσιαστικά κέρδισα τα πάντα που ακόμα μέχρι και σήμερα μπορώ να λέγομαι παραολυμπιονίκης. Μέσα από αυτούς τους αγώνες ουσιαστικά άλλαξε όλη μου η ζωή, όλο μου το αθλητικό image, ας πούμε. Γεράσιμε, όταν έλαβες την πρόσκληση, ήταν ένα πόσο χρόνο πριν το 2016? Ήταν μέσα στην ίδια χρονιά, νωρίτερα, πότε το έμαθες? Ουσιαστικά πέταγα 2 Αυγούστου και 2 Σεπτέμβρη, το έμαθα 24 Αυγούστου. Τόσο κοντά, τόσο κοντά. Απλά με είχαν προειδοποιήσει γύρω στις 10 Αυγούστου. Εγώ είχα σταματήσει από 1η Ιούλη, ας πούμε, μέχρι 31, και γύρω στις 10 Αυγούστου με προειδοποίησε ο προπονητής ότι κοίτα να δεις, υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι το οποίο δεν έχει ακουστεί, κάνε προπόνηση. Του λέω, υπάρχει λόγος να κάνω προπόνηση? Μου λέει, κάνε προπόνηση. Έκανα προπόνηση, ξεκίνησα να κάνω προπόνηση και τελικά όντως ήρθε. Άρα με την βοήθεια του προπονητή μας λες ότι ουσιαστικά δεν στερήθηκες πολλά από την προετοιμασία, γιατί παρότι δεν ήξερες αν σίγουρα θα πας ή όχι, ήσουν έτοιμοπόλεμος. Ναι, αλλά και πάλι είναι τελείως διαφορετικό για έναν αθλητή. Δηλαδή είναι άλλο ένας που ξέρει, είναι έτοιμος να κάνει αυτό, και άλλο ένας που ξέρεις κάτι, μπορεί να σε πάρουν τηλέφωνο να σου πούν θα πας, μπορεί να σε πάρουν τηλέφωνο να σου πούν δεν θα πας. Ακόμη και η ίδια η αμφιβολία σου στερεί από την προετοιμασία. Ναι, εννοείται. Εάν δηλαδή γνώριζες... Το καθαρό μυαλό, γιατί όπως είπες, χρειαζόταν να κάνω σκληρή προπόνηση. Για να πηγαίνω εγώ κάθε μέρα πρωί, απόγευμα, έπρεπε να βρίσκω ένα κίνητρο. Αν αυτό το κίνητρο δεν υπήρχε, γιατί εγώ πήγαινα το πρωί και έλεγα εντάξει, θα κολυμπήσω γιατί μπορεί να με πάρουν, αλλά το απόγευμα έλεγα αφού δεν θα με καλέσουν να πάω, για ποιο λόγο να το κάνω? Οπότε ήταν αλλού το μυαλό μου αυτό. Σε τρώει αμφιβολία. Σε τρώει σίγουρα, όπως σε όλα τα πράγματα στη ζωή, αλλά εντάξει, ήταν η συγκυρία, κάποια πράγματα είναι για να γίνουν αυτό, και φυσικά επιδιώκουμε όλη τη τύχη μας. Δεν λέω ότι κάποιος μου έδωσε κάτι. Προσπάθησα και ίσως λίγο με την άγνοια του κινδύνου ότι εντάξει, δεν έγινε και κάτι, πρώτη φορά είναι. Γιατί φαντάσου είχα το 14ο χρόνο στο κατοστάρι πρόστιου που βγήκα εκτός και πέρασα 7ος. Στον τελικό που έκανα πανελλήνιο ρεκόρ κατέβασα 2,5 δευτερόλεπτα, που είναι πάρα πολύ χρόνος για ένα κατοστάρι, και στον τελικό ξανακατέβασα την ίδια μέρα το απόγευμα άλλο 1 δευτερόλεπτο, μόνο και μόνο από την ένταση, από το τι θέλω να πετύχω, από το κίνητρο, δεν ξέρω, από την άγνοια, όλα μαζί έπαιξαν ένα ρόλο ώστε να καταφέρω αυτό. Κυρίες και κύριοι, μαθαίνουμε πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες για την πορεία του Γεράσιμου Λικνού προς το Ρίο και για το πώς η θεά τύχη έπαιξε ένα παιχνίδι που ήταν σίγουρα τελικά υπέρ του, αλλά του δημιούργησε και ένα θέμα στην προετοιμασία που ενδεχομένως αν δεν υπήρχε αυτό να ήταν ακόμη μεγαλύτερη η επίδοσή του στους παραολυμπιακούς αγώνες. Τότε, Γεράσιμε, πόσο χρόνο ήσουν το 16? 21. Ήσουν 21, σωστά. Μάλιστα. Τώρα, πριν πάμε στο κομμάτι των αγώνων που οπωσδήποτε θέλουμε να το εξερευνήσουμε γιατί είναι ένα σπουδαίο κομμάτι, θέλουμε να πούμε έτσι λίγα πράγματα, θεωρώντας ότι θα φανούν χρήσιμα στον κόσμο, για τον λόγο για τον οποίο σε έκανε να συμμετέχεις στην Παραολυμπιάδα. Και είναι η διάγνωση.
Γεράσιμη, πότε κατάλαβες ότι κάτι συμβαίνει με την όρασή σου? Όταν γύρω στα 15 μου χρόνια πήγαινα πιο κοντά στο να διαβάσω, στο να δώσω τον πίνακα, τέλος πάντων. Και πήγαν οι γονείς μου να δουν αν έχω κάποια μοιοπία και να βάλω ενδεχομένως γυαλιά. Τέλος πάντων, όταν πήγα σε έναν εδώ γιατρό, δεν έχει σημασία, αυτός αντέδρασε λίγο έντονα, μου έλεγε τι είναι αυτά, δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει το παιδί. Εγώ προφανώς σαν έφηβος δεν μπορούσα να τον διαχειριστώ, γιατί έκανα το τεστ μοιοπίας, δεν έβλεπα ουσιαστικά τα γράμματα, αλλά δεν έβγαινε και ότι έχω μοιοπία, οπότε δεν μπορούσα να καταλάβει. Τέλος πάντων, φύγαμε για την Αθήνα, έκανα κάποιες εξετάσεις, οι οποίες με καθησύχασαν λίγο. Μετά αρχίσαμε να το ψάχνουμε παραπάνω και τελικά βρήκα το γιατρό που έχω ακόμα μέχρι και σήμερα, ο οποίος μου είπε ότι είναι μια πάθηση η οποία επηρεάζει την όρασή μου. Ουσιαστικά οφείλεται, έχουν θέμα η φωτοϋποδοχής, δηλαδή με ενοχλεί πιο πολύ το φως του ήλιου, πάω πιο κοντά να διαβάζω και δυσκολεύομαι σε αναγνώριση προσώπων. Εντάξει, προφανώς για έναν έφηβο αυτό είναι κάτι δύσκολο, στο να σου λένε ότι για όλη σου τη ζωή μπορεί να είσαι έτσι. Ή να αυτή σου λένε θα ήταν ότι... η επόμενη ερώτηση. Πώς ένα παιδί 15 χρονών διαχειρίζεται μια τέτοια ενημέρωση? Ναι, ήταν αρκετά... Συγγνώμη, πήγα πιο μπροστά. Ήταν αρκετά δύσκολο, εντάξει, προφανώς για μένα. Πιστεύω ότι πιο δύσκολο βέβαια ήταν για τους γονείς μου, είναι η αλήθεια. Παρ' όλα αυτά, με τα χρόνια, εντάξει, όλοι μάθαμε σε αυτό. Και άρχισα αυτά τα γιατί σε μένα και όχι γιατί σε μένα και όλα αυτά. Τέλος πάντων, ήταν κάτι δύσκολο γιατί δεν μπορούσε να σου διευκρινίσει κανένας τι μπορεί να συμβεί. Βέβαια, παρόλα αυτά, ακόμα και σήμερα είμαι σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Το πιο σημαντικό είναι ότι με βοήθησε η οικογένειά μου να μην νιώσω πουθενά μειονεκτικά, οι φίλοι μου, όλοι στο σχολείο, οι δάσκαλοι, πραγματικά όλοι. Ποτέ δεν είχα κάποιο περιστατικό να σου πω ότι ξέρεις κάτι, ένιωσα μειονεκτικά εκεί και τώρα αν έλεγαν κάτι πίσω από την πλάτη μου. Προφανώς για τον οποιοδήποτε μπορεί να γίνει αυτό, δεν είναι ανάγκη να έχεις κάποιο ιδιαίτερο θέμα ή στην οποιαδήποτε δυσκολία. Δυστυχώς ο κόσμος κρίνει, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει πώς το εισπράττεις εσύ και πώς θα πολεμήσεις αυτό. Εγώ οφείλω να πω ότι ήμουν αρκετά τυχερός, γιατί ενώ έχω μια δυσκολία, αυτή η δυσκολία δεν είναι τόσο μεγάλη όσο, ας πούμε, έναν άνθρωπο που βλέπετε σε αμαξίδιο, και πάντα το λέω αυτό, δεν σημαίνει ότι επειδή πήγα στους Παραολυμπιακούς Αγώνες δεν μπορώ να καταλαβαίνω τις δυσκολίες που έχουν άλλοι άνθρωποι, καταλαβαίνω τη δυσκολία που έχει ένα παιδί στο να διαβάσει, καταλαβαίνω τη δυσκολία που έχει ένα παιδί να συγκεντρωθεί, να παίξει με τους φίλους του. Το θέμα είναι για να το πω και λίγο πιο πάνω σε αυτό το κομμάτι, επειδή συνεργάζομαι και με διάφορα παιδιά με δυσκολίες, το σημαντικότερο απ' όλα είναι να το αποδεχτεί η ίδια η οικογένεια. Γενικότερα, στην όποια δυσκολία μπορεί να διαγνωστεί, γιατί μόνο έτσι θα προχωρήσει το παιδί μπροστά και θα γίνει καλύτερο και ουσιαστικά θα το πείσεις ότι κοίτα να δεις, έτυχε αυτό, αλλά με αυτό πρέπει να ζήσεις. Δεν γίνεται αλλιώς να ζήσουμε. Αυτό είναι. Αυτό ένιωσα κι εγώ. Αυτό νιώθω και ακόμα και σήμερα. Και δεν λέω ποτέ δεν μπορώ να κάνω αυτό για τα μάτια μου. Ό,τι δεν μπορώ να το κάνω, δεν το κάνω. Το γνωρίζουν οι άνθρωποι που πρέπει. Οι φίλοι μου, η οικογένειά μου, όσοι πρέπει το γνωρίζουν. Και αυτοί ξέρουν πώς να διαχειριστούν αυτή την κατάσταση. Από εκεί και πέρα δεν θα πω σε κανέναν ότι δεν μπορώ να κάνω αυτό. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιος άνθρωπος θα έχει την ίδια δύναμη. Για να αποκτήσει αυτή τη δύναμη πρέπει πάνω απ' όλα η οικογένεια και οι φίλοι που συναναστρέφονται γύρω από αυτό το άτομο να εξοικειωθούν με αυτό, να δεχτούν αυτό και να πούν ότι κοίτα να δεις, τώρα πρέπει να ζήσουμε με αυτό. Το παιδί
έχει δυσκολία στο διάβασμα, το παιδί έχει αυτισμό, το παιδί έχει θέμα όρασης, το παιδί είναι τυφλό. Αυτό έτσι είναι, έτσι πρέπει να ζήσει. Όταν πήγα εγώ στους παραολυμπιακούς αγώνες, έβλεπα άτομα που δεν είχαν χέρια, δεν είχαν πόδια, δεν είχαν τίποτα, είχαν μόνο σώμα. Και έλεγα, δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται να τα καταφέρουν. Και όμως γίνεται, γιατί έτσι μάθανε. Και εκεί καταλάβα ότι, εντάξει, ήρθε μια δυσκολία στη ζωή μου, αλλά κοίτα να δεις, πάντα υπάρχει και χειρότερα. Και δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Και πάντα τη λέω σε κάποιον, γιατί πολλοί γονείς που έχουν μια δυσκολία και το καταλαβαίνω απόλυτα αυτό, επειδή γνωρίζουν και ότι και εγώ έχω περάσει αντίστοιχα μια δυσκολία και την έχω ακόμα, είναι πιο άνετοι μαζί μου στο να εκφράσουν ένα πρόβλημα που μπορεί να έχει κάποιος, παιδί, ενήλικας, οποιοδήποτε. Τους λέω να θυμάσαι ότι πάντα υπάρχει και κάτι που είναι χειρότερο δυστυχώς στη ζωή. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλα είναι αυτονόητα. Πρέπει όλοι να προσπαθούμε, πρέπει να προσπαθεί γενικά η κοινωνία στο να προσαρμοστεί πάνω σε αυτές τις καταστάσεις. Δυστυχώς ή ευτυχώς κάθε μέρα είναι ακόμα και πιο πολύ με δυσκολίες. Αυτή είναι η αλήθεια. Από την πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη. Δηλαδή βλέπεις καθημερινά ανθρώπους και μέσα στην ίδια την κοινωνία, οι οποίοι δεν είναι τόσο χαμογελαστοί. Πρέπει να προσαρμοστούμε ώστε να γίνουμε ακόμα καλύτεροι και να προσπαθούμε κυρίως για τον εαυτό μας, αλλά και ο ένας για τον άλλον. Να βελτιωνόμαστε καθημερινά στον τρόπο σκέψης, στον τρόπο αντίληψης και σαν άνθρωποι. Αυτό εγώ πάντα προσπαθώ να κάνω. Τώρα αν το καταφέρνω δεν γνωρίζω, αλλά προσπαθώ όσο γίνεται να αποδέχομαι γενικά το σύνολο. Όπως και εμένα με αποδέχτηκε το σύνολο, γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Όλοι στο σχολείο με αποδέχτηκαν, όλοι οι φίλοι με αποδέχτηκαν, η οικογένειά μου με αποδέχτηκε. Παρότι ήμουν διαφορετικός, με αποδέχτηκαν και αυτό κάνω κι εγώ αντίστοιχα σε οποιονδήποτε έχει μια δυσκολία. Γεράσιμε, αναρωτήθηκες εάν σχολιάστηκες είτε έμεσα είτε άμεσα. Επίτρεψέ μας να πούμε ότι είμαστε βέβαιοι ότι δεν σχολιάστηκες, γιατί δεν το επέτρεψε η στάση σου. Μια στάση που όλα αυτά τα χρόνια ήταν στάση δύναμης, αποφασιστικότητας και θαυμασμού, αξιοθαύμαστη θα τη λέγαμε. Είμαστε βέβαιοι ότι δεν έχει περάσει από το μυαλό κάποιου συμπολίτη μας και το επιβεβαιώνει αυτή η τοποθέτησή σου όλα αυτά τα προηγούμενα λεπτά που μιλούσες. Πραγματικά παρέδωσες μαθήματα. Ήταν ένας απόλυτα χρήσιμος και ευεργετικός χρόνος στον αέρα του ραδιοφώνου, που πιστεύουμε ότι όποιος τον άκουσε θα αισθάνεται προνομιούχος και ευεργετημένος. Η ομιλία σου πραγματικά και η κατάθεσή σου ήταν απόλυτα χρήσιμη. Έχεις υπάρχει φόβος για το μέλλον? Είναι κάτι σταθερό? Για τα μάτια, όσο αφορά τα μάτια μου, εντάξει, ελέγχουμε συχνά, δεν μπορεί κανένας να μου επιβεβαιώσει. Η επιστήμη προχωράει, η αλήθεια είναι. Έχουν βρεθεί κάποιες θεραπείες, οι οποίες είναι όμως για πολύ βαριά περιστατικά, η αλήθεια είναι, που είναι όλοι κατυφλοί, που αντίστοιχα έχουν πρόβλημα στον αμφιβληστροειδή που έχω εγώ, τα οποία όμως είναι σε πολύ πρώιμο στάδιο και δεν ξέρω καν αν όσο ζω θα προλάβω να υπάρχει μια θεραπεία. Έχω συνηθίσει έτσι, έχω μάθει έτσι, δεν σκέφτομαι ποτέ ότι μπορεί να ξυπνήσω αύριο και ξέρω εγώ να μην βλέπω αν κάποιος αυτό πιστεύει. Δεν το σκέφτομαι καν. Δεν το έχω περάσει αυτό στο μυαλό μου, αυτόν τον αρνητισμό. Και εντάξει, βλέποντας και κάνοντας, δεν μπορούμε εξάλλου να ανταλλάξουμε. Σωστά. Η κάθε θέση έχει το δικό της ενδιαφέρον. Η κάθε ζωή, ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του κόσμο και τις δικές του προκλήσεις. Έχει άλλο ενδιαφέρον η κάθε ζωή. Ακούσαμε έτσι το Γεράσιμο Λιγνό σε μια πάρα πολύ χρήσιμη τοποθέτηση και που αναδεικνύει το πόσο έχει δουλέψει με τον εαυτό του, όχι μόνο με τις επιδόσεις του αλλά και με τον εαυτό του, και αναδεικνύει τη φιλοσοφία του για τη ζωή, την προσέγγιση του για τα πράγματα, που έχει πολλά να πει σε όλους μας. Θα πάμε σε ένα διάλειμμα, γιατί πραγματικά το χρειαζόμαστε μετά από αυτή την πολύ έντονη συζήτηση, και θα επανέλθουμε μετά και το διαφημιστικό διάλειμμα του σταθμού μας για να μιλήσουμε για τις μεγάλες διοργανώσεις, για τις κορυφές.
Πάμε λοιπόν σε ένα μουσικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Κυρίες και κύριοι, μετά το διαφημιστικό μας διάλειμμα και το τραγούδι των U2 που ακούσαμε νωρίτερα, επανερχόμαστε στο στούντιο. Ακούτε την εκπομπή Viva Voces στα FM με τον Γιάννη Βαρούχα κάθε Σάββατο στις 11 από τους 89,2 μεγακύκλους στο ραδιόφωνο του Είναι Κεφαλονιά, όπου ταξιδεύουμε μαζί με ανθρώπους, ιστορίες και φωνές του τόπου μας. Σήμερα ταξιδεύουμε παρέα με τον Γεράσιμο Λιγνό και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Έχουμε καλύψει ήδη αρκετά και σημαντικά θέματα, θα λέγαμε. Και τώρα ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για τις μεγάλες διοργανώσεις στις οποίες συμμετείχε ο Γεράσιμος. Θα μας ενημερώσει σχετικά. Γεράσιμε, ποιες, αν πάμε, καταρχάς ας πάμε από το, θες να ξεκινήσουμε από το πανελλαδικό επίπεδο και να πάμε προς το πανευρωπαϊκό. Στις διοργανώσεις τις ελληνικές, ποιες είναι αυτές που συγκρατείς στο μυαλό σου και μπορούμε να επικοινωνήσουμε? Ουσιαστικά από το 2013-2014 ξεκίνησα και ήμουνα πρωταθλητής Ελλάδος στην κολύμβηση περίπου για 9 χρόνια, και μετά που συμμετείχα και στο τρίαθλο και εκεί ήμουνα πρωταθλητής Ελλάδος για τα υπόλοιπα 3-4 χρόνια. Ουσιαστικά στην Ελλάδα, επειδή είναι και λίγο πιο χαμηλό το επίπεδο, να είμαστε και ρεαλιστές, κατάφερα συνέχεια να κερδίσω. Μετά έχω συμμετάσχει σε 2 παραολυμπιακούς αγώνες, όπως είπες. Στο Ρίο είχα καταλάβει την 6η θέση, όπου έγινα εκεί παραολυμπιονίκης. Στο Τόκιο δεν κατάφερα να περάσω στον τελικό, είχα μια 9η και μια 10η θέση. Έχω συμμετάσχει σε πανευρωπαϊκά 2, αν δεν κάνω λάθος, ναι, σε 2 πανευρωπαϊκά, όπου η καλύτερη μου διάκριση ήταν 4η θέση το 2018 στο Δουβλίνο. Έχω συμμετάσχει σε 2 παγκόσμια πρωταθλήματα, όπου έχω καταφέρει να κερδίσω 3 μετάλλια, 1 σημαίνιο και 2 χάλκινα. Αυτά νομίζω ότι είναι οι πιο μεγάλες διακρίσεις. Και μετά στο τρίαθλο, που πήγα σε διεθνείς αγώνες, είχα κερδίσει και εκεί κάποια μετάλλια. Είχα πάει σε παγκόσμιο πρωτάθλημα, όπου κατέκτησα την 9η θέση. Αυτά. Στο Δουβλίνο μας είπες ότι είναι πανευρωπαϊκό. Ήταν πανευρωπαϊκό, ναι. Τα παγκόσμια που συμμετείχες? Το παγκόσμιο ήταν στο Μεξικό το 2017, όπου κατέκτησα εκεί τα 3 μετάλλια. Στο Μεξικό? Ναι, Mexico City έχει κυψόμετρο εκεί. Ήταν ωραία. Και στο Λονδίνο, όπου συμμετείχα το 2019. Ναι, το 2019. Το 19 στο Λονδίνο. Όπου είχα βγει 7ος ή 6ος, δεν θυμάμαι. Νομίζω 7ος. Ναι. Αυτός ο αγώνας στο Λονδίνο έπαιξε κάποιο ρόλο για επόμενο? Ήταν που πήρες την πρόκληση? Θα σου πω πώς γινόταν. Ουσιαστικά πηγαίναμε συνέχεια σε αυτοί που σου είπα ήταν πανευρωπαϊκά πρωταθλήματα, παγκόσμια πρωταθλήματα. Ναι. Υπήρχαν ουσιαστικά παγκόσμια κύπελα ή πανευρωπαϊκά κύπελα, στα οποία γινόντουσαν όλη τη χρονιά και μπορούσες να συμμετέχεις. Εκεί πέρα όντως έπαιρνα συνέχεια αρκετές διακρίσεις, και ουσιαστικά έκανες κάποιους χρόνους για να μπορείς να πας στο παγκόσμιο πρωτάθλημα και στο πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα, και μετέπειτα στους παραολυμπιακούς αγώνες. Στο Ρίο ουσιαστικά πήγα από έναν αγώνα που είχα κάνει στο Βερολίνο, σε ένα παγκόσμιο κύπελο το οποίο είχε διοργανωθεί στο Βερολίνο, και είχα κάνει εκεί έναν πολύ καλό χρόνο και ουσιαστικά κέρδισα την πρόκριση για το Ρίο στους παραολυμπιακούς αγώνες. Και όσον αφορά το Τόκιο, είχα κάνει μια μεγάλη κούρσα αρκετούς μήνες πριν στην Ιταλία, που ουσιαστικά ήξερα ότι με αυτό το χρόνο θα κερδίσω την πρόκριση, και ήταν πολύ πιο εύκολο για μένα να προσαρμοστώ και να προπονηθώ. Άρα οι βατήρες έτσι για τις 2 μεγάλες παραολυμπιάδες ήταν για το Ρίο το Βερολίνο. Σωστά. Και για το Τόκιο η Ιταλία μας λες. Μάλιστα. Εντάξει, γενικά είχαμε συνεχόμενους αγώνες μέσα στη χρονιά, και πάντα προσπαθούσε να υπάρχει μια ισορροπία, ώστε να μην καίγεσαι σαν αθλητής, να το πω σε εισαγωγικά, γιατί όταν έχεις συνέχεια αγώνες δεν γίνεται συνέχεια να είσαι στο 200%, γιατί το σώμα δεν αντέχει να είναι. Οπότε υπήρχε ένας κύκλος στον οποίο αποφασίζαμε να είμαστε καλά σε 2-3 αγώνες, να είμαι
200% και στους υπόλοιπους να είμαι όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται για να αντέξει το σώμα μου, γιατί στο τέλος κάθε χρονιάς πάντα είχε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα, πάντα είχε παραολυμπιακούς αγώνες, πάντα είχε πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα, οπότε εκεί έπρεπε να κάνεις τη μεγάλη εμφάνιση και να διακριθείς. Όπως σου είπα, το Ρίο ήταν η πρώτη μου εμπειρία, όπου εκεί ουσιαστικά οπότε λες ότι κάποιες διοργανώσεις είναι για συντήρηση και κάποιες άλλες δίνεις όλο στον εαυτό. Ναι, περίπου. Ουσιαστικά. Μάλλον κοινή πρακτική για τους πρωταθλητές, έτσι δεν είναι? Ναι. Ουσιαστικά είναι το σύστημα έτσι, για να μπορείς να συμμετέχεις στους επόμενους αγώνες, πρέπει να συμμετέχεις και σε προηγούμενους, για να μπορείς να είσαι ουσιαστικά να είσαι συνέχεια στους elite αθλητές και να καταλαμβάνεις ξανά και ξανά θέσεις. Σε εκείνο τον αγώνα του Βερολίνου θα πάμε πάλι. Στο Βερολίνο, το οποίο είναι μια ιδιαίτερη πόλη, με φυσιογνωμία ζωντανή και ελεύθερη. Εκείνο το βράδυ ήξερες αυτό που έχει συμβεί ή αργότερα το ανακάλυψες? Ήξερες δηλαδή ότι με εκείνο τον αγώνα θα φύγεις για το Ρίο? Το ήξερες την ίδια μέρα? Ήταν ένας αγώνας ο οποίος πραγματικά ήταν πάρα πολύ καλός χρόνος και ήξερα ότι ουσιαστικά με έστειλε με το ένα πόδι στο Ρίο, που τελικά όμως δεν με έστειλε. Αυτή είναι η αλήθεια. Ήρθε η πρόσκληση που φύγαν οι Ρώσοι. Αλλά εκείνο το βράδυ όντως ήμουνα πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί είχα καταφέρει μια πολύ μεγάλη διάκριση, η οποία... Άρα εκείνο το βράδυ ήταν το βράδυ των ονείρων, εργόσουν πράγματα. Ναι, ήταν ότι σκεφτόμουν πώς θα είναι εκεί, τι θα κάνω εκεί, πώς θα τα καταφέρω να είμαι αξιοπρεπής και εκεί. Αλλά εντάξει, μετά από λίγο που μου είπαν ότι κοίτα να δεις, έχουν καλυφθεί θέσεις, σβήστηκαν τα όνειρά μου, οπότε ήταν ουσιαστικά σαν να τρώσεις ένα χαστούκι και να λες εντάξει, πάμε παρακάτω. Αλλά τελικά η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Ναι, η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Οι Ρώσοι μας ωφέλησαν. Και ήρθε πρόσκληση τελικά. Και ήρθε πρόσκληση για το Ρίο το 2016. Ναι. Έτσι, Σεπτέμβρη μας είπες. Ήτανε 2 Σεπτέμβρη πέταξα με το αεροπλάνο. Ναι. 10 χρόνια πριν, 2 Σεπτέμβρη. 10 χρόνια πριν, και 25 Αυγούστου, περίπου τέτοια εποχή. Βασικά περίπου τέτοια εποχή έμαθα ότι δεν θα είμαι στους Παραολυμπιακούς Αγώνες, γύρω στις 10 Ιουλίου. Ναι. Μετά γύρω στις 10 Αυγούστου με πήρε ο προπονητής, όπως είπα και πριν, και μου είπε ξεκίνα τις προπονήσεις. Άναψε τις μηχανές, κράτα τις ζεστές. Και 25 Αυγούστου, 24 ή 25 έμαθα ότι το τελικό. Στο ταξίδι αυτό πάμε να το ζήσουμε λιγάκι μαζί. Πήγαινες συνοδευόμενος, ήσουν με την αποστολή, πώς πήγαινες? Ήμασταν κάποια άτομα που είχαμε πάει λόγω... Το μεγάλο μέρος της αποστολής είχε φύγει γύρω στις 25 Αυγούστου, που σου είπα ότι έμαθα εγώ. Εμείς φύγαμε πιο μετά, ήμασταν 3 αθλητές οι οποίοι είχαν πάρει πρόσκληση, Έλληνες. Εγώ στην κολύμβηση, ένας ο Καγιάκ και μια κοπέλα στο Στίβο. Και φύγαμε τις 2 Σεπτέμβρη. Ταξιδέψαμε. Λόγω αυτής της ιδιαιτερότητας είχες άγχος? Είχες άγχος που γινόταν έτσι ότι γινότανε? Δεν μπορούσα να αντιληφθώ και πολύ καλά τι γίνεται. Ήμουνα, ξέρεις, σε ένα μοτίβο ότι εντάξει, πάμε να διασκεδάσουμε και ό,τι βγει, έτσι αλλιώς. Το μεγάλο στόχο τον πέτυχα, να είμαι εδώ. Δεν ένιωθα και πολύ, ήμουνα συνέχεια ευδιάθετος, πάρα πολύ χαρούμενος, ανυπομονούσα. Χαλαρά και άνετα. Ναι, πάρα πολύ. Και αυτό, αν θες, με τα χρόνια είναι και αυτό που με βοήθησε να πετύχω. Ουσιαστικά ξεκινήσαμε από την Ελλάδα, από την Αθήνα, ταξιδέψαμε για το Παρίσι και από το Παρίσι πετάξαμε για Ρίο ντε Τζανέιρο. Υπήρχε πολύ χιούμορ. Μάλιστα τότε είχα και, για να καταλάβεις ότι δεν γνώριζα καθόλου τη φάση, είχα και μία σαν γρίπη και έπαιρνα golden flu και με βλέπει ο γιατρός και μου λέει μην το παίρνεις αυτό, είναι απαγορευτικό, άμα μας κάνουν anti-doping control. Λέω το golden flu, δηλαδή τι θα πάμε, τέλος πάντων. Θα πάμε με τους Ρώσους, Ναι, εντάξει. Μου λέει, ναι, εντάξει, δεν μπορεί να πάθεις κάτι προφανώς με ένα golden flu, αλλά η μεγάλη χορήγηση και όλα αυτά, εντάξει, τέλος πάντων. Του λέω, εντάξει, δεν πειράζει, ας έχω συνάχεις όλους τους αγώνες. Τέλος πάντων, όταν πήγαμε εκεί, εντάξει, ήταν μαγικά. Το Ρίο ντε Τζανέιρο ήταν μια
Υπέροχη, πολύ. Αυτή η πτήση τη θυμάσαι, ήταν ατελείωτη? Ναι, ήταν πολύ μεγάλη, ναι, γιατί ήταν η ανυπομονησία, νομίζω. Ήταν η ανυπομονησία που έμοιαζε τεράστια. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι στο πήγαινε, κοιμήθηκα αρκετά. Οπότε ήμουν αρκετά ξεκούραστος. Ήταν η πρώτη φορά που έκανα τόσο μεγάλη πτήση, γενικά σαν άνθρωπος. Και ήμουν ουσιαστικά μόνος μου, γιατί φυσικά την Αλεξία δεν της κάλυπταν τα έξοδα για να έρθει. Όπως και στο Τόκιο. Αλλά τέλος πάντων. Οπότε ήσουν μόνο με τους αθλητές σου? Ναι, ήμουν μόνο με τους αθλητές και 2-3 που μας συνόδευαν άσχετους. Και νέα παιδιά ουσιαστικά. Ναι. Παιδιά. Η μία η κοπέλα είναι 1 χρόνο. Σαν και εμένα είναι. Ναι, σαν και εμένα. Ουσιαστικά ήταν σε ηλικία μου. Όταν έφτασες εκεί, ποια ήταν η πρώτη εικόνα σου? Η πρώτη εικόνα που θυμάμαι είναι. Από το Ρίο. Είναι ένα απέραντο αεροδρόμιο. Ένα πραγματικά απέραντο. Έλεγα πού είμαστε, ξέρω εγώ, δεν τελείωνε. Δηλαδή, αν το Βενιζέλος μοιάζει τεράστιο, αυτό ήταν. Μας βάζαν σε μετρό να πάμε από εδώ. Λέω τι γίνεται. Ειδικά για ένα παιδί που είναι στα 21 και δεν έχει ταξιδέψει και τόσο πολύ, είναι λίγο περίεργο. Αυτή ήταν η πρώτη εικόνα. Μετά θυμάμαι ότι πήγα στο Ολυμπιακό χωριό ουσιαστικά χωρίς να γνωρίζω κανένα μέλος της ελληνικής αποστολής. Θυμάμαι παντού αθλητές από όλες τις χώρες, τεράστια κτίρια, παντού εστιατόρια να τρώμε φαγητό, παντού παιχνίδια να περνάμε την ώρα μας. Ήταν σαν είναι η κατασκήνωση, οπότε διασκεδάζαμε όλη την ώρα, σιγά σιγά προσαρμόστηκα, έκανα και παρέες. Σε σχέση με αυτό που έχεις φανταστεί, προσομοίαζε, ήταν κάτι τελείως διαφορετικό? Δεν προσομοίαζε, όχι. Αυτό που φαντάζεται ο καθένας δεν υπάρχει. Είναι κάτι μοναδικό και πραγματικά εύχομαι κάθε αθλητής που προσπαθεί να το ζήσει. Αυτή η αδρεναλίνη, αυτή η χαρά που σου μεταδίδουν όλοι σε αυτούς τους αγώνες, τους Ολυμπιακούς και τους Παραολυμπιακούς, αντίστοιχα αυτή η προσμονή, ο κόσμος πως σε κοίταζε, ένιωθες ότι όλοι περιμένουν τη στιγμή που θα δουν εσένα. Ήταν μοναδικό. Και σταδιακά όσο περνάγαν οι μέρες προσαρμοζόμουν και καλύτερα. Ήταν τεράστια η ώρα διαφοράς, οπότε ήμουν λίγο στην αρχή προσπαθούσα να το βρω. Μετά από 2-3 μέρες ξεκίνησαν και οι αγώνες. Εγώ ευτυχώς δεν ήμουν στις πρώτες μέρες των αγώνων και έμπαινα στο κολυμβητήριο και χάζευα, γιατί ήταν κολυμβητήριο 20.000 θεατών. Εγώ το πιο μεγάλο που είχα κολυμπήσει ήταν το ΆΚΑ, το οποίο συνήθως είναι και άδειο. Οπότε το βλέπα συνέχεια γεμάτο και έλεγα, ειδικά στους τελικούς, στους προκριματικούς δεν γέμιζε, γιατί έχει πάρα πολλά αθλήματα, οπότε ο κόσμος χωριζόταν. Στους προκριματικούς ήταν ok, και όταν είδα τους πρώτους τελικούς που αγωνίζονταν τα άλλα παιδιά, λέω να ζήσω κι εγώ ένα τελικό αυτό, αυτή η ένταση. Σταδιακά οι μέρες περνούσαν, έφτασε η ώρα που έπρεπε κι εγώ να κολυμπήσω. Θυμάμαι ότι το βράδυ πριν κοιμήθηκες? Το βράδυ πριν, ναι, προσπαθώ να σκεφτώ ξανά και ξανά την κούρσα, πώς θα είναι στα μάτια μου για να μην κάνω κάποια λάθη. Αυτό που ουσιαστικά κάνω συνέχεια. Σκεφτόμουν την κούρσα ξανά και ξανά, πώς θα γίνει και ποτέ δεν πετυχαίνει όπως τη σκέφτεσαι. Και ουσιαστικά όταν ανέβηκες πάνω στο βατήρα, σκεφτόσουν κάτι, είχες αδειάσει? Όταν έφτασα, όταν ήρθε η ώρα να πάρω το λεωφορείο να πηγαίνω προς το κολυμβητήριο, εκεί κορυφωνόταν το άγχος. Ίδρωνα μόνος μου, μου κάνανε ηρέμησε. Τους λέω δεν το κάνετε, είναι κάτι που βγαίνει από μόνο του. Τέλος πάντων προσπάθησα να ηρεμήσω, μίλησα και με την Αλεξία, μου είπε ηρέμησε, όλα καλά, εντάξει. Και ουσιαστικά έκανα την προθέρμανση που κάνουμε κλασικά πριν τον αγώνα. Έφτασε η ώρα να πάω εκεί και υπήρχε ένα πάρα πολύ καλό κλίμα, ότι όλοι οι αθλητές που ήταν εκεί μιλάγαν όλοι μεταξύ τους, μίλαγα κι εγώ, κάναμε χαβαλέ. Ανέβηκα στο βατήρα, το μόνο που θυμάμαι είναι ότι αυτή την ανυπομονησία από το εκεί που περιμένεις μέχρι να πας στο βατήρα. Μετά θυμάμαι ότι
προσπαθούσα πάντα να είμαι πιο δυνατός στα 100 μέτρα, ας πούμε, που είχε πισίνα, να είμαι πιο δυνατός στα δεύτερα 50 ώστε να κερδίσω στο τέλος. Θυμάμαι ότι προσπάθησα, τερμάτισα και δεν μπορούσα να δω προφανώς τον πίνακα απέναντι και μου φωνάζανε ότι προκρίθηκα. Και εκείνη τη στιγμή ούτε και άκουγα. Τέλος πάντων, αφού πέρασε η ώρα, μου είπαν ότι έχεις καταφέρει να περάσεις τον τελικό σαν 7ος. Εντάξει, ήταν τεράστια χαρά που είχα. Ήταν πολύ μεγάλος ενθουσιασμός. Μίλησα με τους ανθρώπους εκεί, μίλησα εδώ με την οικογένειά μου και τους λέω πώς θα αντέξω, πώς θα κάνω και το απόγευμα και άλλη κούρσα, τον τελικό, δεν γίνεται. Μου λέγανε ηρέμησε, θα τα καταφέρεις και όλα αυτά. Ουσιαστικά... Ήταν την ίδια μέρα δηλαδή. Ναι, έτσι είναι πάντα προκριματική τελική. Ουσιαστικά πέρασε πάρα πολύ γρήγορα. Έφαγα και ξαφνικά έπρεπε να ξαναφύγω για να πάω στο κολυμπητήριο. Γυρίσατε στο Ολυμπιακό χωριό δηλαδή. Και... Ναι, γύρισα στο Ολυμπιακό χωριό, πήγα για φαγητό, ξεκουράστηκα. Εκεί θυμάσαι κάποια παρέα με συναθλητές να μιλάτε, να λέτε πράγματα? Προσπαθούσαν να με χαλαρώσουν οι συναθλητές όσο γίνεται. Θυμάμαι και έναν προπονητή που ήταν ομοσπονδιακός τότε, ενώ πηγαίναμε στο λεωφορείο, μου λέει να σου πω κάτι. Μου λέει αν καταφέρεις και βγεις στην εξάδα θα κερδίσεις λεφτά, θα κερδίσεις το ένα, θα κερδίσεις το άλλο. Τον κοίταζα, του λέω εντάξει να κολυμπήσω εγώ θέλω, απλά να δω τον κόσμο, δεν με απασχολεί αυτή τη στιγμή. Του λέω προσπάθησα να μην μου λες τίποτα γιατί πιο πολύ με αγχώνει. Φυσικά και ήταν τεράστιο το να κερδίσει ένα διορισμό, το να κερδίσει ένα ποσό που τι σημαίνει εμένα, εντάξει δεν είναι τίποτα άλλο, τέλος πάντων. Αλλά για ένα παιδί 21 χρονών ξαφνικά να έχει κάποια λεφτά από κάτι που το θεωρούσε ότι δεν θα εισπράξει ποτέ είναι τεράστιο. Τέλος πάντων. Υπήρξαν και στιγμές γέλιου για να εκτονωθεί όλη η πίεση. Σίγουρα. Υπήρχε, ειδικά από ένα συγκεκριμένο συναθλητή μου που είμαστε ακόμα φίλοι, προσπαθούσε όλη την ώρα να με κάνει να γελάω, να νιώσω καλύτερα. Έφτασε η ώρα που έπρεπε να πάω πάλι εκεί που περιμέναμε και ξαφνικά ήταν κάτι τελείως διαφορετικό. Όπως ήταν το πρωί, καμία σχέση. Ήταν ο καθένας σε μια γωνία, κανένας δεν μίλαγε με κανέναν. Και λέω, ρε φίλε, λέω κάτι πρέπει να κάνω. Εγώ προσπάθησα να παραμείνω ήρεμος, να συγκεντρωθώ. Θυμάμαι πάλι αυτή την ανυπομονησία ότι τώρα να βγω έξω, να κολυμπήσω, να τελειώνουμε, να γίνει αυτό, να το ζήσω. Είναι πολύ χαραγμένη στο μυαλό μου η στιγμή που ουσιαστικά μου λένε βγες έξω και ξαφνικά βλέπω όλο τον κόσμο γύρω, γιατί δεν είχα πάει στην κεντρική αρένα να δω τι κόσμο έχει εκείνη τη μέρα για να είμαι ήρεμος και βλέπω ένα κολυμπητήριο τίγκα, όταν λέμε τίγκα 20.000 να είναι όλοι όρθιοι και λέω ναι εντάξει, απλά χαμογέλασα και χαιρέτησα ξέρω εγώ τον κόσμο. Μάλιστα έτρεχε και ένας Βραζιλιάνος δίπλα μου, οπότε υπήρχε ακόμα πιο μεγάλος ενθουσιασμός, ο οποίος βγήκε πέμπτος, με πέρασε ίσα. Ουσιαστικά αυτή η κούρσα, τι άλλο μου έχει μείνει χαραγμένο. Αυτός που σου λέω, ο Βραζιλιάνος που μου έχει μείνει χαραγμένο, πήγε και έβαλε μια πετσέτα πάνω στο βατήρα και λέω τι κάνει, γιατί βάζει την πετσέτα? Δεν το είχα ξαναδεί ποτέ αυτό στη ζωή μου. Έχω κάνει τόσους αγώνες. Πράγματι ήταν unfair αυτό που έκανε. Του είπα να την κατεβάσει κάτω. Οπότε το άγχος μεγάλωνε γιατί πέρναγε η ώρα και. Ουσιαστικά έγινε αυτό. Για να εκτεναχθεί καλύτερα ήθελε την πετσέτα. Ξέρω εγώ, για να μην γλιστρήσει πιθανότατα στο βατήρα. Ναι, τέλος πάντων. Του το βγάλανε. Ανεβαίνουμε στο βατήρα. Και θυμάμαι από την αρχή να είναι λίγο μπροστά μου συνέχεια και προσπαθούσα να περάσω αυτόν, γιατί ήξερα ότι αν περάσω αυτόν σίγουρα θα έχω περάσει έναν. Γιατί ήμουνα στο 1 και μέχρι το 8 δεν έχεις την ορατότητα. Έβλεπα μόνο αυτόν δίπλα μου. Ουσιαστικά αυτός ήταν το κίνητρό μου, να περάσω αυτόν. Προσπάθησα όσο μπορούσα. Στα τελευταία μέτρα, ενώ με πέρναγε σε όλη την κούρσα, τον έφτασα. Και μάλιστα νόμιζα, ήμουν σίγουρος ότι τον είχα περάσει κιόλας. Τελικά με κέρδισε για 5 εκατοστά του δευτερολέπτου, πολύ λίγο. Αλλά είχα πάρει την 6η θέση και ήταν πάρα πολύ σημαντικό αυτό για μένα. Και με τα χρόνια πλέον σύντομα θα καταλάβει ο κόσμος πόσο σημαντικό ήταν για μένα αυτή η κούρσα. Όταν βγήκες από το νερό, τι σκέφτηκες?
Τίποτα, απλά θυμάμαι ότι μου φώναζαν. Ήταν η μεριά που ήταν όλοι οι Έλληνες κοντά σχετικά και τους θυμάμαι να ουρλιάζουν και να φωνάζουν έκτος και το άκουσα. Ήμουν σίγουρος ότι είχα ακούσει ότι είχα βγει έκτος. Και ουσιαστικά είχα ένα συναίσθημα χαράς. Κοίταζα ξανά και ξανά τον κόσμο να δω ότι όλο αυτό που έζησα ήταν αληθινό. Και σου ξαναλέω, όλη αυτή η αγνία και η αθωότητα που μπορεί να έχει ένα παιδί 21 χρονών, γιατί παιδί είναι όποιος είναι 21 χρονών, είναι μοναδική και βοηθάει, πιστεύεις. Και με βοήθησε απόλυτα. Δηλαδή σε σχέση με το Τόκιο, που θα φτάσουμε και εκεί και θα καταλάβετε τη διαφορά, ήταν ότι αυτό με οδήγησε εκεί. Παρότι δεν είχα κάνει προπόνηση, μπορεί αν είχα κάνει προπόνηση και να είχα συγκεντρωθεί τόσο και να το είχα βάλει τόσο καλά στο κεφάλι μου, να με άγχωνε ακόμα πιο πολύ. Ουσιαστικά από εκεί και πέρα όλα ήρθαν πιο απλά. Είχα πετύχει με το παραπάνω αυτό που ήθελα. Προσπάθησα να απολαύσω και στη συνέχεια τους αγώνες. Ήθελα να περάσω σε έναν τελικό. Κατάφερα να είμαι ένατος στο επόμενο αγώνισμα. Οι πρώτοι 8 περνούσαν, οπότε έμεινα εκτός. Με στεναχώρησε λίγο, αλλά εντάξει, δεν μπορούσε να επισκιάσει όλο αυτό που είχα ζήσει. Ακριβώς. Δεν μπορούσε να το επισκιάσει προφανώς. Το πρώτο τηλέφωνο, να υποθέσουμε. Εντάξει, προφανώς και μίλησα με την Αλεξία, εντάξει. Είναι λογικό. Ήταν ενθουσιασμένοι, φανταζόμαστε. Ναι, όλοι, εντάξει. Οπότε ζήσαμε έτσι με κομμένη την ανάσα τη συμμετοχή σου στο Ρίο και στους Παραολυμπιακούς Αγώνες του 2016 εκεί. Ωστόσο υπήρξε και άλλη συμμετοχή. Ήρθε αργότερα το Τόκιο, που ήταν κανονικά να γίνει το 20, αλλά διεξήχθη το 21, και αυτοί οι αγώνες τελικά καθυστέρησαν να γίνουν λόγω της πανδημίας, Γεράσιμο. Σωστά. Οπότε πάλι εκεί πέρα είχαμε μια προζωμονή, μια καθυστέρηση. Εκεί, όπως είπαμε, ήρθε η πρόκριση από την Ιταλία. Ναι. Εκεί ήταν ξεκάθαρο. Ναι, εκεί ήταν. Εκεί το γνώριζες. Εκεί το γνώριζες από την αρχή. Ναι, ουσιαστικά το γνώριζα από την αρχή. Απλά ξέρεις, επειδή δεν ήταν απόλυτα σίγουρο, περίμενα να ανακοινωθεί υποστολή για να το ανακοινώσω και εγώ σε όλους. Αλλά όσοι με τριγύριζαν ήξεραν ότι εγώ έχω πετύχει. Αυτή, για να φτάσω στο Τόκιο, αυτή η προσμονή που λες επί COVID, που εντάξει, ήταν κάτι βάναυσο που έζησε όλος ο κόσμος. Ήταν μια ιδιαίτερη κατάσταση. Όχι μόνο αθλητές. Εγώ είχα και την τύχη μετά από ένα διάστημα να κολυμπάω μόνος μου στην πισίνα. Ήταν πραγματικά, τα σκέφτομαι τώρα και αναρωτιέμαι, τέλος πάντων. Εξωπραγματικά, έτσι. Ναι, εξωπραγματικά. Λες ότι αποκλείεται αν το έχεις ζήσει αυτό. Ήταν. Αυτός ο ένας χρόνος ήταν σαν να σου ρίχναν ένα μαχαίρι και να σου λέγαν πρέπει να το κάνεις. Εκεί ουσιαστικά εγώ αποφάσισα ότι το κομμάτι μου θα κλείσει. Αυτός ο ένας χρόνος μου φάνηκε σαν αιώνας. Ότι έπρεπε να παλέψω μόνος μου ένα χρόνο ακόμα και όλα αυτά. Προφανώς όμως και οι άλλοι το ζούσαν αυτό, όχι μόνο εγώ. Δηλαδή δεν αποτελεί δικαιολογία όλο αυτό. Κατάφερα να κάνω μια μεγάλη κούρσα και να προκριθώ στο Τόκιο. Στο Τόκιο ήταν όλα διαφορετικά. Ταξιδέψαμε όλη η αποστολή, αλλά μπήκαμε σε ένα αεροπλάνο το οποίο ήταν απόλυτα άδειο. Άδειο. Ναι, γιατί δεν ταξίδευε κανένας λόγω COVID. Ήταν πάρα πολύ αυστηρά τα μέτρα. Απαγορευόταν να βγούμε από το Ολυμπιακό χωριό. Κυκλοφορούσαμε όλη την ώρα με μάσκες. Κάναμε κάθε μέρα COVID test. Όποιος βρισκόταν θετικός έφευγε από τους αγώνες. Ήταν μια κατάσταση η οποία ήταν αρκετά δυσάρεστη για όλους όμως. Το ξαναλέω, δεν αποτελεί δικαιολογία για μένα. Είναι λίγο τρομοκρατικό, έτσι όπως περιγράφεις. Είναι τρομοκρατικό γιατί γενικά είναι λίγο πιο αυστηροί σαν λαός οι Ιάπωνες και σε αυτό το κομμάτι ήταν αρκετά αυστηροί. Ήθελαν κάθε μέρα να είσαι εκεί να κάνεις τεστ, δεν γινόταν να μην το κάνεις. Και ήταν και λίγο βάναυσο, δεν σ' άφηνε να το απολαύσεις. Δεν είχε κόσμο στις κερκίδες, απαγορευόντουσαν οι θεατές. Σωστά. Ήταν όλα πολύ πιο διαφορετικά. Εγώ είχα προετοιμαστεί πολύ πιο καλά, βέβαια. Προσπαθούσα να μην επηρεάζομαι. Βέβαια είχε συμβεί ένα σκηνικό στο οποίο είχα επηρεαστεί αρκετά.
ήταν ότι η Αλεξία είχε επιλεγεί ως μέλος να ταξιδέψει στο Τόκιο και αυτό μου δίνει μεγάλο κίνητρο και για να το ζήσει και η ίδια βασικά πρώτα απ' όλα αλλά και για να μπορεί να συμπαραστέκεται σε μένα. Τελικά κάποιοι αποφάσισαν να μην ταξιδέψει, άλλαξαν το μέλος της αποστολής και αυτό είχε φέρει πολύ μεγάλη φθορά σε μένα. Η ένταση μου ήταν τεράστια, τα έβαζα πραγματικά με όλους εκεί γιατί θεωρούσα ότι αυτό ήταν άδικο εφόσον τις το λες, όχι επειδή είχα κάποια παρεξήγηση ότι πήραν κάποιον άλλον προπονητή. Μην με βάζεις καν στη διαδικασία. Αυτό τους είπα. Γιατί να με βάλεις σε αυτή τη διαδικασία εφόσον δεν θα το κάνεις. Είναι ψυχολογικό χτύπημα. Και 2 μέρες πριν να τις λες, ξέρω εγώ, δεν θα έρθεις. Και τι είναι. Θα πάω βόλτα στην Πάτρα. Δηλαδή ήταν. Εκεί είπα ότι ξέρεις κάτι, όλο αυτό το σύστημα εγώ δεν μπορώ να τα αλλάξω. Πραγματικά αυτά σκεφτόμουν ότι με πήρα από κάτω. Αντί να σκέφτεσαι λοιπόν το αγωνιστικό κομμάτι, σε κρατήσανε πίσω. Ήταν αυτό. Και ξαναλέω, αυτά μπορούν να συμβούν στον καθένα, δεν αποτελεί δικαιολογία. Όχι, υπήρχαν οι αντικειμενικές δυσκολίες που μας περιέγραψε, αλλά για σένα υπήρχαν και έξτρα υποκειμενικές. Ναι. Και μάλιστα 2 μέρες πριν τραυματίστηκα κιόλας. Δεν είχα κάνει τόσο καλό ζέσταμα και ξαφνικά έπεσα στην πισίνα και έμεινα εκεί. Ήταν σαν ένας φάχτης στην πλάτη. Ξεκίνησε να μου κάνει ενέσεις ο γιατρός αντιφλεγμονώδης για να μπορέσω να αγωνιστώ. Εντάξει, είχα πόνο. Γενικά ήταν όλα περίεργα. Δύσκολο το Τόκιο. Ήταν όλα δύσκολα. Αλλά εντάξει, με τα χρόνια, αν μπορούσα να αλλάξω κάτι, θα άλλαζα αυτή τη συμπεριφορά και σίγουρα το να ζήσω μια Ολυμπιάδα με κόσμο ακόμα αυτό. Και γι' αυτό προσπάθησα και με το τρίαθλο να πάω στο Παρίσι, στους επόμενους αγώνες που δεν το πέτυχα βέβαια. Προσπάθησα να είμαι εκεί, να ζήσω άλλη μια φορά αυτή την εμπειρία. Εντάξει, δεν το κατάφερα, όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Πραγματικά δεν έχω αποθυμένα από παραολυμπιάδες, από μετάλλια και όλα αυτά. Ο καθένας είναι στο είδος του. Εγώ ποτέ δεν ήμουν ο κορυφαίος και τώρα σου λέω ότι η πιο μεγάλη μου διάκριση ήταν η 6η θέση ή το 2ο παγκόσμιο μετάλλιο λόγω συγκυριών και εκεί. Απλά πάντα προσπαθούσα να πετύχω αυτό που ήθελα και αυτό είναι το πιο σημαντικό που προσπαθώ να περνάω και στα παιδιά σήμερα. Να προσπαθείς ξανά και ξανά. Και πάντα η ζωή θα σου επιστρέψει με κάποιο τρόπο αυτό που έχεις προσπαθήσει. Αν όχι αθλητικά, κάπως αλλιώς. Γεράσιμε, θυμώνεις που το Τόκιο δεν σε αφήσανε αυτές τις συνθήκες που μας περίγραψαν, να το χαρείς? Θυμώνω για αυτό που έγινε στην Αλεξία. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Είναι ξεκάθαρο. Ωστόσο, και το είχα επικοινωνήσει και ήμουν ξεκάθαρος σε αυτό. Ήταν συγκεκριμένα άτομα τα οποία δεν υπάρχουν εκεί. Ήμουν ξεκάθαρος, τους το είπα με τη μία. Απλά είναι και κάτι στο οποίο δεν μπορούσα εκείνη την ώρα να το επικοινωνήσω στον κόσμο, γιατί θα φούντωνα ακόμα πιο πολύ το κλίμα και όλο αυτό θα ήταν μόνο απέναντί μου. Σωστά. Γιατί δεν θα επηρέαζα ουσιαστικά αυτούς. Σωστά. Θέλει ψυχραιμία. Ωστόσο, από αυτή τη διοργάνωση τι κρατάς? Μόνο αυτή τη δυσκολία? Υπάρχει κάτι θετικό που κοιτώντας πίσω σου? Κοίτα, η κάθε διοργάνωση έχει και έναν δρόμο από πίσω. Για να φτάσω εκεί προσπάθησα πάρα πολύ. Ζούσα στην Αθήνα, έφυγα από την Αθήνα και ξαναγύρισα εδώ για 1,5 χρόνο με τον COVID. Στην Αθήνα ήταν για την προετοιμασία? Ναι, στην Αθήνα ζούσα για την προετοιμασία όλα αυτά τα χρόνια. Και προσπάθησα πάρα πολύ. Γνώρισα σπουδαίους ανθρώπους, σπουδαίους προπονητές που εκεί αναδείχθηκα. Διαφορετικό τρόπο σκέψης, σκληρή πραγματικότητα. Να ξυπνάω κάθε μέρα 5 η ώρα το πρωί για να πάω 6 ώρα για προπόνηση. Πολλά πράγματα που έζησα που με βοήθησαν. Και φυσικά και από το Τόκιο έχω θετικά στοιχεία, γιατί έκανα και νέες γνωριμίες, νέες παρέες. Έζησα τον αγώνα, άλλο ένα παραολυμπιακό αγώνα, οπότε δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο παράπονο, μόνο αυτό που εξέφρασα. Γεράσιμε, πώς ήταν κάθε φορά όταν γύριζες στον τόπο, στο νησί, μετά από ένα μεγάλο αγώνα, μετά από μια μεγάλη διοργάνωση? Μπορούσε ο κόσμος
θεωρείς μέσα από τα δικά σου μάτια μπορούσε να συμμεριστεί αυτό που είχε ζήσει, ή συνειδητοποιήσεις ότι δεν μπορούσε να γίνει αυτό, δεν μπορούσε να συναισθανθεί, πέρα από τη μητέρα σου φυσικά που το συναισθανόταν στο 100%, η τοπική κοινωνία μπορούσε να συναισθανθεί όλο αυτό που έχει τραβήξει, όλο αυτό που έχει ζήσει? Θεωρώ ότι στο 100% δεν μπορεί να το βιώσει κανένας. Πέρα από αυτούς που σε ζουν απόλυτα, όπως και δεν μπορεί να χαρεί κανένας απόλυτα όσο χαίρονται αυτοί οι ίδιοι. Σωστά. Ναι, χαιρόμαστε όλοι για επιτυχίες που έχω κάνει εγώ, ή ο Χάρης τώρα στο Στίβο, ή ο Δημήτρης στο Στίβο, ή η Αποστολία, ή παλαιότερα η Άννα, είτε η Μαριέτα που πάλεψε να πάει στην Ολυμπιάδα, ή όλα τα παιδιά αυτά, γιατί είναι πολλά παιδιά που πραγματικά μπορούν να πάνε μπροστά. Έχουν βιώσει το δικό τους αγώνα, γιατί δεν μ' αρέσει συνέχεια να μιλάω για μένα, η αλήθεια είναι. Και μόνο αυτοί μπορούν να ξέρουν τι έχουν ζήσει και η οικογένειά τους τι έχει ζήσει. Το να έχει φύγει, ας πούμε, επειδή γνωρίζω τώρα, παίρνω και το θάρρος, να έχει φύγει η Μαριέτα, ξέρω εγώ, από τα 14 από την Κεφαλονιά για να πάει να ζήσει στην Αθήνα, για να κάνει πρωταθλητισμό, να πάει σε μια Ολυμπιάδα που δεν καταφέρει να πάει. Βέβαια, μόνο αυτή μπορεί να το εκφράσει πιο καλά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για ένα γονιό 14 χρόνων να αφήνει το παιδί του. Το ξαναλέω με όλο το θάρρος και έχω απόλυτο σεβασμό, γι' αυτό παίρνω το λόγο και μιλάω για εκείνη και ελπίζω να το καταλαβαίνει. Το θεωρώ πολύ δύσκολο. Αυτό μόνο θέλω να πω. Για αυτήν μπορεί να ήταν ok. Όπως και η Αποστολία αντίστοιχα έχει φύγει από την Κεφαλονιά για να κάνει προπονήσεις. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό για αυτά τα παιδιά. Μόνο αυτοί μπορούν να ξέρουν τι έχουν τραβήξει και μόνο αυτοί ξέρουν τι αξίζουν. Και όλοι θα τους συγχαρούν, όλοι θα πετυχαίνουν, όλοι θα είναι χαρούμενοι που έχουν πετύχει όλα αυτά τα παιδιά. Αλλά στο τέλος το σημαντικότερο είναι να είναι αυτοί ευτυχισμένοι. Δηλαδή, αν μπορούσα εγώ να τους δώσω μια συμβουλή, είναι αυτοί να είναι χαρούμενοι με αυτό που κάνουν και όλα τα άλλα να τα αφήσουν πίσω, γιατί κανένας δεν θα χαρεί για αυτούς. Το ίδιο που περιγράφεις, Γεράσιμε, έγινε και με την Ολυμπιονίκη μας, την Άννα, η οποία δεν ήθελε να πάει στην αρχή, στην προετοιμασία. Και ήταν δύσκολο αυτό, γιατί μιλάμε για μικρά παιδιά που ουσιαστικά πρέπει να φύγουν από τον τόπο τους, να ζήσουν κάτι διαφορετικό. Εκεί βέβαια υπήρχε η απόλυτα θετική έκβαση, έτσι, και η πολύ μεγάλη διάκριση που την έστειλε στην κορυφή του κόσμου. Αλλά είναι πολύ δύσκολο και από ό,τι βλέπω παρακολουθείς και τους συναθλητές από άλλα αθλήματα. Έχεις, φυσικά, ναι. Βλέπεις πώς εξελίσσεται. Μα είναι πολύ σημαντικό να πηγαίνει μπροστά ο τόπος, όπως και στην τεχνική κολύμβηση υπάρχουν πολλά παιδιά που καταφέρνουν. Και ο ναυτικός όμιλος έχει πολλά παιδιά σε πανελλήνιο επίπεδο που παίρνουν μετάλλια, προσπαθούν, είναι μέσα στην εξάδα. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που προσπαθούν. Γενικά αυτός ο τόπος έχει αθλητές. Το θέμα είναι πώς εμείς μπορούμε να τους δώσουμε ένα πραγματικό κίνητρο να συνεχίσουν να βελτιώνονται. Υπάρχει αίσθηση ότι πάνε καλά τα αθλήματα στο νησί. Βλέπουμε διακρίσεις σε πολλά αθλήματα το τελευταίο διάστημα. Πιστεύεις ότι μπορεί και ο τομέας σου να αναδείξει μεγάλους αθλητές? Ναι, μπορεί, φυσικά. Εφόσον τα κατέφερα εγώ, μπορεί να τα καταφέρει κι άλλος. Είναι απόλυτο αυτό που λέω και το λέω πάντα στα παιδιά. Εφόσον το έκανα εγώ, μπορείς να το κάνεις κι εσύ. Αυτή είναι η αλήθεια. Και το πιστεύω 100%. Και αν δεν το πίστευα, δεν θα το έκανα κιόλας. Η αγαπητή Σοφία είναι σε τροχιά μεγάλων διοργανώσεων που βλέπουμε συνεχώς να πετυχαίνει πράγματα? Θα έλεγα πως ναι. Και χαιρόμαστε ειλικρινά. Θα έλεγα πως ναι. Είναι ένας άνθρωπος που προσπαθεί ξανά και ξανά. Είναι ένας άνθρωπος όμως που είναι σε μια δύσκολη ηλικία. Η εφηβεία είναι αρκετά δύσκολη. Είναι πόλεμος. Είναι πόλεμος πραγματικός. Το να μπορείς να διαβάζεις, να έχεις τα γυναικολογικά, να κολυμπάς. Όλα τα μέτωπα ανοιχτά. Αλλά είναι ένα παιδί που προσπαθεί ξανά και ξανά, όπως υπάρχουν και άλλα παιδιά. Τώρα εντάξει, για να μιλάω για τη Σοφία, υπάρχουν και άλλα παιδιά τα οποία προσπαθούν και πιστεύω ότι αν όχι σε αυτό το επίπεδο, τουλάχιστον σύντομα θα βγουν αθλητές που σε πανελλήνιο επίπεδο θα ξεχωρίζουν. Θυμόμαστε επίσης δυνατές διακρίσεις από τον αθλητή Μαρτσέλο. Εξακολουθεί στο άθλημα? Έχει σταματήσει. Έχει σταματήσει. Είναι στην Αθήνα, δεν κολυμπάει πια, αλλά ναι, υπήρχε στο παρελθόν, όντως έκανε μια προσπάθεια και υπάρχουν πολλοί τέλος πάντων, για να μην ονοματολογούμε.
Απλά εγώ είπα κάποια παιδιά που ξεχωρίζουν πραγματικά στο διεθνές επίπεδο. Μάλιστα. Μια που μιλάμε για το Δημοτικό Κολυμβητήριο και τα παιδιά που αναδεικνύονται μέσα από αυτό, ποιο θα ήταν, λες, το όνειρό σου για τις επόμενες γενιές αυτών των παιδιών που μπαίνουν σήμερα στην πισίνα του Δημοτικού Κολυμβητηρίου και που συμμετέχουν σε διοργανώσεις, φέρνουν επιτυχίες? Και πριν πάμε σε αυτό, επειδή μίλαγες για το τι περνάει ο κάθε αθλητής και τι σημαίνει για αυτόν, θα ήθελα να μας πεις έτσι εμβόλυμα πώς από τη στιγμή που ένας αθλητής διακρίνεται, γιατί ξέρεις, ο καθένας το προσεγγίζει, το συγχαρητήρια, το μπράβο. Εσύ πώς, γνωρίζοντας και τις δύο πλευρές, πώς θα έπρεπε να συγχαίρουμε τους αθλητές που διακρίνονται? Πώς θα έπρεπε να είναι η προσέγγιση μας προς αυτούς? Ξεκάθαρα είναι δική τους η επιτυχία. Ξεκάθαρα είναι δική τους η επιτυχία. Ο καλύτερος τρόπος για να ανταμείψεις έναν αθλητή είναι να υπάρχουν αθλητικές εγκαταστάσεις. Με ουσία δηλαδή. Με ουσία. Όπως ας πούμε φτιάχτηκε το κολυμβητήριο, όπως άλλαξε ο στίβος, να γίνονται όσο το δυνατόν περισσότερα έργα. Δεν μιλάω μόνο για την τοπική κοινωνία, μιλάω γενικά. Δεν είμαι εδώ για να κρίνω κανέναν. Πρέπει ο καθένας που θέλει να ανταμείψει αυτά τα παιδιά να βρει έναν τρόπο να τα βοηθήσει να μπορούν να πηγαίνουν στο πιο υψηλό επίπεδο, να προσαρμοστούν, να κάνει πιο εύκολη τη ζωή ενός αθλητή. Γιατί είναι αλλιώς να πηγαίνω σε ένα κολυμβητήριο που έχει 24 βαθμούς και να πέφτω 6 ώρα το πρωί και να τρέμω ολόκληρος, και αλλιώς σε ένα κολυμβητήριο που υπάρχουν φυσιολογικές θερμοκρασίες, όπως υπάρχουν και εδώ δηλαδή, που είναι στους 26 και 26,5 και μπορείς να αποφύγεις τραυματισμούς, να αποφύγεις πολλά πράγματα τα οποία σου βελτιώνουν την προπόνηση, σου βελτιώνουν τον χρόνο και σε διευκολύνουν και οικονομικά. Γιατί όλοι αυτοί οι τραυματισμοί είναι και. Βεβαίως. Είναι και λεφτά. Πολυεπίπεδη αστοχία. Να ρωτήσουμε τώρα, κυλάει ο χρόνος, Γεράσιμο. Έχουμε φτάσει 20 λεπτά πριν από το τέλος της εκπομπής μας και δυστυχώς δεν θα εξαντλήσουμε τις ερωτήσεις μας. Οπότε να σταθούμε σε 2-3 θέματα που πραγματικά θέλουμε να επικοινωνήσουμε, και νομίζουμε ότι ένα από αυτά είναι η λαμπαδιοδρομία. Νομίζω ότι ήταν μια ξεχωριστή στιγμή αυτή. Σε θυμάμαι με τα γαλανόλευκα μπλουζάκια των Ολυμπιακών Αγώνων. Θυμάμαι την περηφάνεια σου και το ανάστημά σου να εκπέμπει μεγάλη χαρά. Πώς προέκυψε αυτό? Κοίτα, ως παραολυμπιονίκ μπορεί ο καθένας να κάνει αίτηση καταρχήν για να είναι λαμπαδιοδρόμος. Απλά η υπεύθυνη Ολυμπιακή Επιτροπή αναγνωρίζει ποιος θα συμμετέχει σε αυτή τη λαμπαδιοδρομία. Δυστυχώς δεν έγινε εδώ, ώστε να ήταν το αποκορύφωμα για μένα, γιατί πραγματικά είναι ένα τεράστιο γεγονός, το οποίο εδώ το είχα δει και από τότε το θυμάμαι. Θυμάμαι δηλαδή την Άννα να κρατάει τη δάδα και ήταν πολύ, πολύ όμορφες αυτές τις σκηνές. Σαν παιδί που ήμουν εγώ, 8-9 χρονών, να χειροκροτάει όλος ο κόσμος, και έτσι. Ήταν το αποκορύφωμα για μένα το να φτάσω κι εγώ σε αυτό το επίπεδο. Βέβαια ήταν μόνο η μάνα μου, ο πατέρας μου, και ήταν κάτι πολύ σημαντικό για μένα, το οποίο πολύ, πολύ συγκινητικό, και είμαι πραγματικά ευγνώμων για αυτή τη στιγμή και ελπίζω να την ξαναζήσω. Δηλαδή θα ξαναδηλώσω συμμετοχή. Τώρα αν θα ξαναείμαι δεν ξέρω. Είναι διαφορετικό να κρατάς τη φλόγα από ένα μετάλλιο? Ναι, σίγουρα. Είναι μοναδικό συναίσθημα. Δεν μπορεί να περιγραφτεί. Ένιωθα πολύ μεγάλη τιμή και σου ξαναλέω, νομίζω ότι αν γινόταν εδώ θα ήταν ακόμα πιο μεγάλη τιμή. Σύμφωνα. Όποιος κατάλαβε. Ναι. Τώρα, μία άλλη έτσι μεγάλη στιγμή που την αναφέραμε καθώς μιλούσαμε, ήταν η απόφασή σου να σταματήσει τον πρωταθλητισμό. Πάντοτε οι αποφάσεις αυτές είναι ορόσημα, δεν είναι εύκολες. Όπως εύστοχα είπες, είχες κάνει τα πάντα, είχες πάρει τα πάντα, που αλλού να πας, έτσι, είχες ταξιδέψει όλο τον κόσμο. Αυτή η σκέψη πότε άρχισε να οριμάζει? Ήταν οι δυσκολίες στο Τόκιο που την άρχισαν να αντιγεννούν? Εντάξει, κοίτα, για να είμαι ξεκάθαρος, πάντα υπάρχουν κίνητρα άμα θες να συνεχίσεις. Δεν σημαίνει ότι εγώ νιώθω ότι
ήμουνα ο καλύτερος και δεν υπάρχει. Νιώθω ότι πέτυχα κάποια πράγματα όσον αφορά τον εαυτό μου και νιώθω γεμάτος όσον αφορά τον εαυτό μου. Ναι. Πριν το Τόκιο, όταν αναβλήθηκαν οι αγώνες, ναι, πραγματικά εκεί είπα ότι ξέρεις κάτι, δεν γίνεται. Γιατί κάθε χρόνος που περνούσε έπρεπε να βγάλεις προπόνηση, να βγάλεις φαγητό, να βγάλεις χωρίς να παίρνεις κανένα εισόδημα. Οπότε έλεγα πόσο θα το κάνω αυτό. Τέλος πάντων ολοκληρώθηκε το Τόκιο, ήρθε η πρόκληση του τριάθλου που μέσα από αυτό βρήκα και κάποιους χορηγούς, οπότε ήταν λίγο πιο εύκολο. Βέβαια εκεί είχε άλλες δυσκολίες, προπονητικές, πάρα πολλά ταξίδια, πάρα πολύ μεγάλος εξοπλισμός και είχα πείσει τον εαυτό μου ότι θα πάω μέχρι το Παρίσι. Αν καταφέρω να προκριθώ στο Παρίσι, καλώς, αν δεν καταφέρω, πάλι καλώς, θα σταματήσω. Όποια απόφαση και να πάρω, σίγουρα την έχω σκεφτεί πολύ. Δηλαδή, πριν έρθω εδώ να ξεκινήσω με τα παιδιά, το σκέφτηκα ποιο θα είναι το κίνητρό μου. Μπορώ να πετύχω. Αν μπορώ να πετύχω, θα το κάνω. Αν δεν μπορώ, δεν θα το κάνω. Οπότε ήταν μια απόφαση η οποία είχα σκεφτεί αρκετά. Όλοι προσπαθούσαν να με πείσουν. Ακόμα υπάρχουν άνθρωποι που προσπαθούν να με πείσουν. Μου λένε μπες, κάνε, γιατί το σώμα μου είναι ok ακόμα για να κάνω πρωταθλητισμό και είμαι σε μια σχετικά καλή ηλικία. Αλλά από τη στιγμή που έζησα κάποιους αγώνες με όλα αυτά τα παιδιά, αυτό ξεκαθάρισε τελείως μέσα μου. Δηλαδή από τον πρώτο αγώνα που πήγα με αυτά τα παιδιά αγώνες, είπα ότι αυτό είναι το πραγματικό κίνητρο, αυτό είναι το κίνητρο που έψαχνα. Αυτοί μου δίνουν χαρά και αυτό θα είναι που θα κάνω από εδώ και πέρα και όλο το άλλο έχει τελειώσει με πολύ μεγάλη χαρά, αλλά έχει τελειώσει. Άρα θα λέγαμε σε κέρδισε προπονητική. Ναι. Και όταν ήρθε η απόφαση ήταν όριμη σε επίπεδο που μπορεί και να ανακουφίστηκες. Δεν στεναχωρέθηκες. Πιο πολύ ανακούφιση ένιωσα. Ναι. Δεν είναι ότι κάτι μου λείπει ή κάτι... στην αρχή, εντάξει, κάνα 2 μήνες ένιωθα λίγο περίεργα, ξέρω εγώ, που δεν έκανα τόσες προπονήσεις, μετά το ξεπέρασα, εντάξει, και είμαι απόλυτα συνειδητοποιημένος γι' αυτό. Οπότε τώρα απλώνεται μπροστά σου ένας νέος κύκλος, πολύ ωραίος κύκλος, πολύ ελπιδοφόρος, είσαι στην άλλη πλευρά της πισίνας αυτή τη στιγμή, αυτή τη φορά, και τώρα λες εσύ στα παιδιά πάμε άλλη μία. Έτσι δεν είναι? Πώς αισθάνεσαι μέσα από αυτή τη θέση πλέον? Εντάξει, κοίτα, η αλήθεια είναι ότι με όλα αυτά που συζητήσαμε μπορεί ο καθένας να καταλάβει ότι μπορώ να καταλάβω απολύτως πώς νιώθει ένα παιδί. Βεβαίως. Ενώ πόσο μπορεί να ζοριστεί για να πάει να κάνει άλλα 100 μέτρα, να κάνει άλλα 200 μέτρα. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Προσπαθώ με έναν τρόπο να προσεγγίσουν την αγάπη που ένιωσα εγώ στο νερό, να τους την περάσω αυτή την αγάπη. Θεωρώ ότι μέσα σε ένα βαθμό το καταφέρνω. Ώστε να αγαπήσουν και αυτά. Από εκεί και πέρα είναι ελεύθερα να αποφασίσουν ό,τι θέλουν. Εγώ θα τους στηρίξω όπως πιστεύω κάνω μέχρι τώρα. Και είναι περίεργο, αλλά όπως πίστευα ότι σαν αθλητής θα πετύχω, έτσι πιστεύω και ότι μπορώ να πετύχω σαν προπονητής. Το ξαναλέω, δεν θέλω να το παίζω ότι κάτι είμαι ή κάποιος είμαι. Απλά αν δεν πιστεύεις, δεν μπορείς να το κάνεις κιόλας. Εγώ αυτής της άποψης είμαι. Δηλαδή όλο αυτό το μοτίβο της νίκης και όλα αυτά προσπαθώ να το κρατήσω σε συνεργασία με την αγάπη, σε συνεργασία με το παιχνίδι, σε συνεργασία με τη σχέση, τη φιλική μεταξύ τους, να τα συνδυάσω ώστε να πετύχουν και αυτά μαζί με εμένα. Γεράσιμο, σου έχει πει κάποιο παιδάκι ότι θέλει να γίνει σαν εσένα? Ναι, μου το έχει πει. Είναι βαρύ φορτίο αυτό? Δεν ξέρω. Ή μεγάλη χαρά? Είναι κυρίως χαρά είναι. Αλλά τους λέω ότι εντάξει, και εγώ τι ήμουνα. Τους λέω, κοιτάξτε πώς κολυμπούσα εγώ 8 χρόνων. Κοίτα τι χρόνους έκανα. Εσύ κάνεις καλύτερους. Σιγά. Και νιώθουν. Τους δίνεις αυτοεπίθεση. Ναι. Πραγματικά είναι υπέροχη σχέση που έχεις χτίσει με τα παιδιά. Το καταθέτουμε ως αυτό από τις μάρτυρες. Είναι πραγματικά σε αγαπάνε και σε θέλουν και έρχονται με πολύ χαρά στην πισίνα όταν είσαι. Και είμαστε σίγουροι ότι θα κάνεις πάρα πολύ ωραία πράγματα με τους αθλητές σου και τις αθλητριές σου. Θα πάμε σε μια τελευταία ερώτηση, Γεράσιμε, καθώς ο χρόνος μας οδηγεί προς το τέλος της εκπομπής, σε μια ερώτηση που έτσι σου δίνει και έναν ελεύθερο
χρόνο και ένα πεδίο να αναπτύξεις τη σκέψη σου και να πεις αυτό που θες να περάσει στον κόσμο και να επικοινωνήσεις αυτό που πραγματικά έτσι σκέφτεσαι. Και με μια διαπίστωση ότι οι νίκες και τα μετάλλια, τα ρεκόρ, όλα αυτά όπως τα είδαμε και τα συζητήσαμε, κάποια στιγμή αποτελούν ιστορία, γράφονται στην ιστορία. Οι άνθρωποι όμως μένουν στη μνήμη για κάτι πολύ βαθύτερο. Εάν πολλά χρόνια από σήμερα ένα παιδί που δεν θα σε έχει γνωρίσει ποτέ ρωτήσει ποιος ήταν ο Γεράσιμος Λιγνός, εσύ ποια θα ήταν η πρώτη πρόταση, η πρώτη πληροφορία, η πρώτη ενημέρωση που θα ήθελες να ακούσει? Ότι αυτό που προσπαθώ, θα σου πω αυτό που προσπαθώ να επικοινωνώ πάντα και στα παιδιά όταν κάνω κάποιες ομιλίες ή και στο κολυμπητήριο ακόμα, ότι είναι ένας άνθρωπος όπως όλους τους άλλους, ότι είναι ένα παιδί που μεγάλωσε εδώ, όπως μεγαλώνουν και αυτά τα παιδιά, και σε μια επαρχιακή πόλη έφτασε στην κορυφή με την προσπάθεια, και ότι εφόσον το έκανε αυτός, μπορείς να το κάνεις και εσύ αυτό να είμαστε πάνω απ' όλα άνθρωποι. Αυτό. Γεράσιμε, πραγματικά σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την όμορφη και ανθρώπινη συζήτηση που είχαμε σήμερα στο στούντιο του Κεφαλονιά. Σήμερα δεν γνωρίσαμε μόνο τον αθλητή, τον πρωταθλητή, τον παραολυμπιονίκη. Γνωρίσαμε τον Γεράσιμο που μεγάλωσε στον ΝΟΑ, που έμαθε από μικρός να παλεύει, να επιμένει, όπως μας είπες, να μην σταματά ποτέ να ονειρεύεται. Και από άλλα μετερίζια, όχι μόνο από ένα. Γνωρίσαμε έναν άνθρωπο που απέδειξε ότι οι δυσκολίες δεν καθορίζουν τη διαδρομή μας. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Καθορίζουν μόνο τον τρόπο με τον οποίο επιλέγουμε να τη διανύσουμε. Τα μετάλλια, τα ρεκόρ και οι διακρίσεις έχουν ήδη γράψει το όνομά σου στην ιστορία του ελληνικού αθλητισμού. Εκείνο όμως που μένει ακόμη περισσότερο είναι το παράδειγμά σου. Και αυτό θέλουμε να το πούμε με απόλυτη βεβαιότητα και γνώση για τα λόγια τα οποία λέμε, γιατί η σεμνότητα, το ήθος, η εργατικότητα, η πίστη, ότι τίποτα δεν χαρίζεται, όλα αυτά κατακτώνται με κόπο. Κατακτώνται με κόπο, υπομονή και με αγάπη για αυτό που κάνεις. Είναι επίσης πολύ σημαντικό το ότι σήμερα βρίσκεσαι στην αρχή ενός νέου κύκλου, αυτού της προπονητικής, για να μεταδώσεις στα παιδιά τις εμπειρίες σου, τις γνώσεις σου, τις αξίες, αλλά και το θάρρος, όπως πολύ εύστοχα μας είπες, να πιστεύουν στον εαυτό τους. Ευχόμαστε λοιπόν αυτή η νέα διαδρομή να είναι εξίσου δημιουργική και πετυχημένη, όσο και η αθλητική σου πορεία και το αγωνιστικό κομμάτι της ζωής σου, να συνεχίσεις να εμπνέεις, να καθοδηγείς και να χαρίζεις στον ελληνικό αθλητισμό και στον τοπικό νέες ιστορίες επιτυχίας. Γεράσιμο, σε ευχαριστούμε από καρδιάς πραγματικά για την παρουσία σου, για τις εικόνες, τις σκέψεις που μοιράστηκες. Συζήσαμε μαζί στο ταξίδια σου και με κομμένη την ανάσα, θα έλεγα. Ήταν πάρα πολύ ωραία η συζήτησή μας, έτσι, και σε ευχαριστούμε και κυρίως για όλα όσα εκπροσωπείς. Και εγώ σας ευχαριστώ που είχα την τιμή να βρίσκομαι εδώ. Κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ ολοκληρώνεται και η σημερινή μας συνάντηση με τον Γεράσιμο Λιγνό. Μέχρι την επόμενη εκπομπή να θυμάστε πως οι μεγαλύτερες νίκες δεν μετριούνται πάντα με μετάλλια, αλλά με το αποτύπωμα που αφήνει ένας άνθρωπος στις ζωές των άλλων. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.